Καλησπέρα σας και από μένα. Καλώς ήρθατε, καλώς βρεθήκαμε. Αυτό που θέλω εγώ να ξεκαθαρίσω είναι η θέση μας ο σύνδεσμος. Εμείς θέλουμε να γίνει η επένδυση. Είμαστε δεκτικοί στο να γίνει, αλλά να γίνει όμως κάτω από κάποιες προϋποθέσεις. Με σεβασμό στο περιβάλλον, με σεβασμό στις παραδόσεις, στον τόπο, στους κατοίκους του νησιού. Ε, Πιστεύω ότι θα έπρεπε να είχε γίνει μια ενημέρωση από το Δήμο σε συνεννόηση με τον επενδυτή και να γνωρίζουν οι κάτοικοι του νησιού τι ακριβώς έχουμε σκοπό να φτιάξουμε. Δεν είμαστε αντίθετοι. Θέλουμε να γίνει επένδυση. Πιστεύουμε ότι αυτό θα δώσει ζωή στο νησί, θα ωφελήσει το νησί και να γίνει, αλλά να γίνει κάτω από σωστές προϋποθέσεις. Τίποτα άλλο. Γιατί διαχέεται παντού ότι ο σύνδεσμος δεν είναι σύμφωνος με την επένδυση. Θέλουμε να γίνει, αλλά με σωστές προϋποθέσεις. Αυτό. Και γι' αυτό και σήμερα είναι εδώ οι κύριοι και οι κυρίες για να μας ενημερώσουν πώς μπορεί να γίνει αυτό σωστά. Θα έπρεπε βέβαια να συμμετείχε και ο Δήμος και ο επενδυτής σε αυτή τη συζήτηση για να γνωρίζουμε όλοι τι ακριβώς θα γίνει στο νησί. Πιστεύουμε και ευελπιστούμε στην πορεία του έργου να γίνει αυτή η ενημέρωση και από αυτούς. Αυτό, τίποτα άλλο. Ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε. Όχι, όχι, Ξεκινάει η παρουσίασή μας με τον Αλεξάνδρο από την προστασία των νησίδων και με την προστασία των νησίδων. Ευχαριστούμε ιδιαίτερα. Ευχαριστούμε και εμείς για την πρόσκληση. Είναι τιμή μας να συνεργαζόμαστε ξανά με το Σύνδεσμο Ιθνίων. Είχαμε ξανασυνεργαστεί και στις δράσεις που είχαν γίνει όταν προέκυψε το αιωλικό εργοστάσιο στην Κύθνο το 2024 και είχαμε κάνει και μια πολύ πετυχημένη συγκέντρωση, παύλα, ενημέρωση στο Μέριχα της Κύθνου με πολύ σημαντική παρουσία. Σήμερα εμείς θα σας μιλήσουμε για 2 από τα 4 θέματα με τα οποία ασχολούμαστε κυρίως ως ομάδα στο Αιγαίο. Τα 2 θέματα αυτά είναι οι βιομηχανικές ΑΠΕ και ειδικότερα τα αιωλικά, και το δεύτερο είναι η υπερδόμηση και οι πολύ μεγάλες ξενοδοχειακές στρατηγικές επενδύσεις. Τα άλλα 2 θέματα που δεν θα πιάσουμε σήμερα είναι οι ηχθειοκαλλιέργειες και η παράνομη διάνοιξη δρόμων. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε καταρχήν με το αιωλικό στην Κύθνο. Λίγο ησυχία απ' έξω. Λίγο ησυχία απ' έξω. Λοιπόν, με ακούτε? Δεν υπάρχει κάποιο μικρόφωνο? Λοιπόν, τέλος πάντων, θα προσπαθήσω να μιλάω πιο δυνατά. Οπότε, αυτό το συγκεκριμένο το αιωλικό σχεδιάζεται παραδόξως από μια πετρελαϊκή εταιρεία, πολύ μεγάλη, που λέγεται Total και είναι γαλλική. Συμπεριλαμβάνει 20 ανεμογεννήτριες ύψους 150 μέτρων και την διάνοιξη νέων δρόμων στο νησί 9 χιλιόμετρων. Θα καταλάβει 163.000 τετραγωνικά μέτρα αγροτικές και χορτολιβαδικές εκτάσεις, καθώς επίσης ιδιόκτητες εκτάσεις στο νησί που περιλαμβάνουν και οριοθετούνται με ξερολιθιές. Βρίσκεται εντός κάποιων καταφυγίων άγριας ζωής στην Κύθνο και σε πολύ μικρές αποστάσεις σε σχέση με το σύνηθες από κατοικίες. Εδώ σε αυτό το χάρτη μπορείτε να δείτε συγκεκριμένα πού τοποθετούνται αυτές οι ανεμογεννήτριες. Χωρίζονται σε 2 ομάδες. Η μία είναι στο ανατολικό άκρο του νησιού, είναι 9, και οι υπόλοιπες 11 είναι στο νότιο μέρος του νησιού. Είναι δηλαδή κάθε πράσινο τρίγωνο είναι η θέση μιας ανεμογεννήτριας. Εδώ βλέπουμε ένα φωτορεαλιστικό πώς θα είναι αυτές στο νότιο κομμάτι του νησιού. Μπορείτε να δείτε την αναλογία μεγέθους με το νησί. Και εδώ φαίνεται πώς θα είναι αυτές στο ανατολικό άκρο του νησιού. Λοιπόν, εδώ θα το περάσω γρήγορα, απλώς για να έχετε έτσι μια εικόνα πόσο κοντά είναι σε οικισμούς και σε παραλίες. Από τη χώρα απέχουν μόνο 2,4 χιλιόμετρα. Από τα 4 χιλιόμετρα, από τη Βεϊοπίδα 4,3. Ενώ υπάρχουν και περιπτώσεις όπου απέχουν μόνο 600 μέτρα από κατοικίες ή 500 και 600 μέτρα από παραλίες.
Εδώ είναι η περιοχή στη θέση προφή της Ηλίας που είναι να μπουν και βλέπετε ότι εδώ επί της ουσίας πρόκειται να τοποθετηθούν σε μία από τις τελευταίες περιοχές του νησιού που δεν υπάρχει καμία τεχνητή κατασκευή. Έτσι, πολύ σημαντική περιοχή από την Άγρια Φύση και για την ομορφιά της Κύθνου, η οποία θα αλλάξει εντελώς. Όσον αφορά την Κύθνο, νομίζω ότι έχουμε να κάνουμε μια περίπτωση που μας ενδιαφέρει ιδιαίτερα οι επιπτώσεις που θα έχει αυτή η επένδυση στο τοπίο. Ολόκληρη η Κύθνος, με προεδρικό διάταγμα που εκδόθηκε το 2002, όχι τυχαία βέβαια, έχει χαρακτηριστεί ως τοπίο ιδιαίτερου φυσικού κάλους. Για την απλή δόμηση προβλέπονται πολύ αυστηροί κανόνες. Η δόμηση δεν επιτρέπεται να ξεπερνάει σε ύψος τα 7,5 μέτρα. Και όμως συζητάμε για ανεμογεννήτριες των 150 μέτρων, διότι δυστυχώς στις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας ισχύουν εξαιρέσεις. Ισχύουν ειδικές εξαιρέσεις που δεν, να το πω έτσι, δεν σέβονται τους κανονικούς πολεοδομικούς κανόνες. Οι ανεμογεννήτριες αυτές θα φαίνονται, επειδή το νησί δεν έχει μεγάλα υψώματα, από όλο το νησί σχεδόν. Αυτό σημαίνει όχι μόνο την ημέρα αλλά και τη νύχτα που θα παράγουν έντονη φωτορύπανση. Και φυσικά ήδη μια πολύ σημαντική πανευρωπαϊκή οργάνωση, η Europa Nostra, έχει αντιταχθεί σε αυτή την εξέλιξη στις Κυκλάδες και έχει συμπεριλάβει τις ορισμένα νησιά των Κυκλάδων, που είναι συμβολική βέβαια αυτή η ένταξη, επί της ουσίας εντάσσει όλες τις Κυκλάδες στα πιο απειλούμενα μέρη της Ευρώπης αυτή τη στιγμή, λόγω της ανάπτυξης των αιωλικών. Η Ελλάδα ήδη έχει επίσης κυρώσει την Ευρωπαϊκή Σύμβαση για το τοπίο και σύμφωνα με αυτή τη σύμβαση κάθε κράτος είναι υποχρεωμένο να εγκαθιδρύει και να εφαρμόζει πολιτικές που αποσκοπούν στην προστασία του τοπίου. Κάτι που δυστυχώς δεν βλέπουμε να συμβαίνει, όχι μόνο όσον αφορά τις ανεμογεννήτριες, αλλά και τις τουριστικές επενδύσεις που θα πιάσουμε στη συνέχεια. Οι ξερολιθιές επίσης είναι ένα απόσπαστο κομμάτι της Κύθνου. Υπάρχουν πραγματικά καταπληκτικές ξερολιθικές κατασκευές, οι οποίες μάλιστα η τέχνη της ξερολιθιάς πλέον περιλαμβάνεται στον αντιπροσωπευτικό κατάλογο άειλης πολιτιστικής κληρονομιάς της ανθρωπότητας με βάση την UNESCO. Δυστυχώς αυτές οι ξερολιθιές απειλούνται πολύ από τις ανεμογεννήτριες. Αυτά εδώ δεν θα τα πω αναλυτικά, νομίζω θα πιαστούν και στη συνέχεια οι ξερολιθιές. Εδώ βλέπουμε τι σημαίνει για τις ξερολιθιές η κατασκευή ενός σταθμού αιωλικών στην Άνδρο. Βλέπετε ότι απλά περνάνε οι μπουλντόζερς και διαλύουν τελείως τις ξερολιθιές, ανοίγοντας μεγάλους δρόμους, σαν αυτούς που χρειάζονται για να περάσουν τα μεγάλα φορτηγά, σε ένα τοπίο με πολύ μεγάλη πολιτιστική αξία. Εδώ θα περάσω λίγο σύντομα τις επιπτώσεις των αιωλικών στο περιβάλλον, οι οποίες είναι αρκετές. Τις έχουμε γράψει εδώ απλά ενδεικτικά. Διανοίγονται φυσικά πολύ μεγάλοι δρόμοι, γίνονται βαριά χωματουργικά έργα και το ανάγλυφο αλλάζει εντελώς. Όσο πιο έντονο είναι, τόσο περισσότερο. Υπάρχει πολύ μεγάλη απομάκρυνση της χλωρίδας, συχνά μάλιστα γίνονται ακόμα και σε δάση. Με ένα τέτοιο αιωλικό ασχολούμαστε τώρα και στη Βάρνηθα, που είναι να γίνει μέσα σε ένα δάσος της Βάρνηθας. Το έδαφος σφραγίζεται με τεράστια ποσότητα τσιμέντου, που δεν υπάρχει περίπτωση σε κάποια άλλη τοποθεσία στην Κύθνο, η κατασκευή στην Κύθνο να χρησιμοποιηθεί τόσο πολύ τσιμέντο όσο θα χρειαστεί για να θεμελιώσει μια ανεμογεννήτρια 150 μέτρων. Διαφεύγουν από τις ανεμογεννήτριες μικροπλαστικά, χημικές επικίνδυνες ουσίες όπως η δυσφενόλη α, ορυκτέλεα, SFX, μια χημική ουσία η οποία είναι πολύ μεγάλος ρηπαντής για το κλίμα και διάφορα άλλα. Υπάρχει κίνδυνος πυρκαγιών. Βλέπουμε συχνά από βλάβες στα αιωλικά να αποκύπτουν πυρκαγιές. Έχει γίνει στην Άξο, έχει γίνει και στοιχείο, συμβαίνει συχνά. Φυσικά τα πουλιά κινδυνεύουν πάρα πολύ και οι νυχτερίδες, όχι μόνο από τις ανεμογεννήτριες αλλά και από τους πυλώνες του ρεύματος. Αλλάζει και το μικροκλίμα. Αυτό που συμβαίνει είναι ότι επειδή οι ανεμογεννήτριες λειτουργούν σαν μεγάλοι ανεμομύκτες, αναμειγνύουν συνήθως στα νησιά. Ξέρετε ότι τα φυτά δεσμεύουν συνήθως το βράδυ με τα φύλλα τους στην υγρασία και αυτή η υγρασία καταλήγει στο έδαφος και είναι πάρα πολύ σημαντική για το οικοσύστημα και για τις καλλιέργειες. Οι ανεμογεννήτριες όμως δημιουργούν στροβιλισμούς που δεν επιτρέπουν αυτή τη διαδικασία και έτσι δυστυχώς ξηραίνεται πιο πολύ το έδαφος και ανεβαίνει και η θερμοκρασία του εδάφους. Φυσικά υπάρχει ηχορύπανση και φωτορύπανση, πόσο μάλλον όταν αυτές οι κατασκευές είναι πάρα πολύ κοντά στα χωριά.
Και η βλάβη αυτή είναι μόνιμη. Μέχρι στιγμής δεν έχει υπάρξει στην Ελλάδα ούτε μία περίπτωση αιωλικού το οποίο να έχει απεγκατασταθεί μετά την πάροδο της ζωής του, εκτός από μεμονωμένες περιπτώσεις αιωλικών που αντικαθίστανται όμως από καινούρια. Δηλαδή τις βγάζουν για να βάλουν μεγαλύτερες. Και φυσικά δεν υπάρχει καμία περίπτωση να ανακυκλωθεί ούτε το τσιμέντο, αλλά ούτε και τα τερίγια των ανεμογεννητριών που αποτελούνται από ένα τεχνητό κράμα υλικών που δεν διαχωρίζεται. Είναι σημαντικό να καταλάβουμε ότι στην περίπτωση της Κύθνου, αλλά και πολλών άλλων νησιών, δεν έχουμε να κάνουμε με την κάλυψη της ενέργειας του ίδιου του νησιού. Η κάλυψη της ενέργειας του ίδιου του νησιού, μάλλον η ποσότητα, αντιστοιχεί στο δυναμικό μόνο μίας από τις 20 ανεμογεννήτριες επί της ουσίας. Το έργο θα έχει ισχύ 69 ΜΒ, θα έχει δηλαδή ισχύ 17 φορές περισσότερο από την ενέργεια που χρειάζεται η Κύθνος. Και την ίδια στιγμή που σχεδιάζεται αυτό το έργο, η Κύθνος καταρχήν ήδη σχεδιάζεται να διασυνδεθεί μέσω του ΑΔΜΙΕ με μια διασύνδεση μέσης τάσης, μέσω της οποίας δεν είναι δυνατόν να δημιουργηθεί μεγάλο αιωλικό σύστημα. Την ίδια στιγμή που σχεδιάζεται μια άλλη διασύνδεση από τον ΑΔΜΙΕ, η ίδια εταιρεία αυτή TOTAL σχεδιάζει μια δεύτερη διασύνδεση, πολύ μεγαλύτερη, ώστε να παράγει ρεύμα στην Κύθο που θα στέλνεται στην Αττική και από εκεί στην υπόλοιπη Ελλάδα και στο εξωτερικό. Η Κύθος συμμετέχει σε δύο προγράμματα, το Κύθνος Έξυπνο Νησί και το Greco Islands, δύο προγράμματα που έχουν σκοπό την αυτονόμηση των νησιών όσον αφορά την ενέργεια από ΑΠΕ. Ταυτόχρονα δηλαδή τρέχει ένα πρόγραμμα ευρωπαϊκό για την αυτονόμηση των νησιών και ταυτόχρονα υλοποιείται μια επένδυση, μάλλον θέλουν να υλοποιήσουν μια επένδυση η οποία θα κάνει το ακριβώς αντίθετο. Αντί να κάνει το νησί αυτόνομο, θα το κάνει μια εξέδρα εξαγωγής ενέργειας. Να δούμε τώρα τι εξελίξεις έχουμε σε σχέση με τα αιωλικά στην Κύθνο. Η διαβούλευση για αυτή την περιβαλλοντική μελέτη του έργου έγινε με λήξη στις 26 Μαρτίου του 2024. Ευτυχώς τότε κινητοποιηθήκαμε πολύ, φορείς του νησιού και εκτός του νησιού, και καταφέραμε πρώτον το Δημοτικό Συμβούλιο Κύθνου να λάβει μια ομόφωνα αρνητική απόφαση για το έργο. Δεύτερον, σύσσωμοι φορείς του νησιού να ταχθούν ενάντια του. Τρίτον, να γίνουν δύο μεγάλες συγκεντρώσεις στο Εγάλεο και στο Μέριχα, με συμμετοχή εκατοντάδων ανθρώπων και ενημερωτικές εκδηλώσεις. Ο Δήμος κατέθεσε ΔΕΛΤΑ 11 με έναν πολύ ικανό δικηγόρο, τον κύριο Κόλια, με αντιρρήσεις ενάντια στο έργο. Επίσης, το Περιφερειακό Συμβούλιο Νοτιού Αιγαίου και αυτό έλαβε αρνητική απόφαση και συστάθηκε Επιτροπή Αγώνα σχετική από το Δήμο Κύθνο. Στη συνέχεια έγινε και μια συνάντηση με τον κύριο Βρούτσι, βουλευτή κυκλάδο της Νέας Δημοκρατίας. Και κάπου εκεί σταμάτησαν, ας πούμε, και οι ενέργειες. Από τότε είμαστε λίγο στο σκοτάδι. Ξέρουμε όμως τα εξής. Ότι δυστυχώς η Επιτροπή Αγώνα αυτή που συστάθηκε δεν ξανασυνεδρίασε ποτέ. Δυστυχώς φορείς οι οποίοι συμμετείχαν αποχώρησαν για αυτόν ακριβώς το λόγο. Από τις 15 υπηρεσίες που έχουν γνωμοδοτήσει για το έργο, οι 13 έχουν αποφανθεί θετικά, που είναι πολύ αρνητικό, και αυτή τη στιγμή ο φάκελος είναι στο Υπουργείο Περιβάλλοντος και αναμένεται θα δούμε τέλος πάντων αν θα το εγκρίνει ή δεν θα το εγκρίνει. Εδώ είναι ένα δεύτερο έργο που σχεδιάζεται στην Κύθο της ΔΕΗ, επίσης ανεμογεννήτριες. Αυτό το έργο δεν έχει λάβει ακόμα άδεια παραγωγής, δηλαδή βρίσκεται μόνο στο στάδιο της αίτησης. Εφόσον όμως το νησί διασυνδεθεί με μια μεγάλη διασύνδεση και το έργο αυτό πλέον είναι εφικτό να γίνει, θεωρούμε ότι είναι πολύ πιθανό και να προχωρήσει. Η ΔΕΗ Ανανεώσιμες λοιπόν θέλει να βάλει αυτόν τον αριθμό ανεμογεννητρίων που βλέπετε στη Βόρεια Κύθνο μέσα στην περιοχή Natura. Και στη συνέχεια έχουμε και πολύ κοντά στην Κύθνο και το σχέδιο βιομηχανοποίησης της Γιάρου με 77 ανεμογεννήτριες επάνω στη Γιάρο και ένα μεγάλο αριθμό θαλάσσιων ανεμογεννητριών ύψους 280 μέτρων η μία γύρω από τη Γιάρο. Ανεμογεννήτριες που, όπως καταλαβαίνετε, θα είναι πολύ κοντά στην Κύθνο και λόγω του μεγέθους τους θα φαίνονται και την ημέρα και τη νύχτα. Εδώ απλώς είναι ένας πίνακας, δεν θα μας απασχολήσει πολύ. Είναι το ΕΣΕΚ, το Εθνικό Σχέδιο για την Ενέργεια και το Κλίμα, για να πάρουμε λίγο μια εικόνα τι συμβαίνει σε όλη την Ελλάδα. Αυτή τη στιγμή δηλαδή είμαστε περίπου στα 7 γιγαβάτ αιωλικών στην Ελλάδα και έχουν σκοπό να φτάσουμε ως το 2050 στα 13 ΜΒ χερσαίων αιωλικών και στα 11,8 υπεράκτιων αιωλικών. Δηλαδή υπερπολαπλάσιες ποσότητες από αυτές που έχουμε σήμερα και να παράγουμε πολύ περισσότερο ρεύμα. Αυτό το βλέπετε πιο κάτω, εκεί που λέει σύνολο προσφοράς ηλεκτρικής ενέργειας
η οποία τώρα είναι 56 τεραβατόρες, θα φτάσουμε στις 130, δηλαδή σχεδόν τριπλασιασμό του ρεύματος που παράγουμε. Το ερώτημα είναι για ποιον καταναλώνουμε εμείς τόσο ρεύμα. Η αλήθεια είναι ότι αυτή τη στιγμή, τα τελευταία χρόνια, η κατανάλωση ρεύματος μέσα στην Ελλάδα δεν αυξάνεται. Κάποια χρόνια πέφτει λίγο, αλλά ανεβαίνει λίγο, αλλά σε γενικές γραμμές, κατά μέσο όρο, μπορούμε να πούμε ότι μένει σταθερή. Αν δεν υπάρξει δηλαδή ένα σημαντικό παράγοντα που θα κάνει εμάς τους Έλληνες να καταναλώνουμε περισσότερο ρεύμα, τότε είναι σαφές ότι αυτό το ρεύμα πάει για εξαγωγή σε άλλες χώρες. Και αυτό είναι που βλέπουμε σε αυτόν εδώ την εικόνα, που είναι από έναν ευρωπαϊκό οργανισμό δικτύων, που δείχνει διασυνδέσεις που σχεδιάζονται σε όλη την Ευρώπη και μεταξύ αυτών και διασυνδέσεις που σχεδιάζονται μεταξύ της Ελλάδας και άλλων χωρών. Νέες διασυνδέσεις, αυτές αυτή τη στιγμή δεν υπάρχουν. Δηλαδή με Αίγυπτο, με Κύπρο και Ισραήλ, με Ιταλία, Αλβανία, με τη Βουλγαρία, με τη Τουρκία και ακόμα και απευθείας με τη Γερμανία, ώστε να μπορεί η Ελλάδα να εξάγει ρεύμα σε όλες αυτές τις χώρες. Εδώ βλέπουμε λίγο τι σημαίνει μια εγκατάσταση αιωλικών. Εδώ κατασκευάζεται μια τέτοια εγκατάσταση σε ένα βουνό της Αιτωλοκαρνανίας. Εδώ είναι η επέμβαση μόνο για μία βάση ανεμογεννήτριας. Και εδώ βλέπουμε το νησί Άγιος Γεώργιος, που το ξέρετε φυσικά πάρα πολύ καλά. Είναι δίπλα στην Κύθνο. Είναι το πώς έχει γίνει ένας από τους βασικούς λόγους που συστάθηκε και η κίνησή μας για να αποτρέψουμε άλλες νησίδες του Αιγαίου από το να γίνουν έτσι. Λοιπόν, και πάμε τώρα να δούμε κάτι τελείως διαφορετικό. Πάμε να περάσουμε στις τουριστικές επενδύσεις. Ας δούμε καταρχήν κάτι εδώ. Θα τα πω πιο σύντομα αυτά λίγο, γιατί θα τα πιάσουν και οι επόμενοι ομιλητές. Το ειδικό πλαίσιο στρατηγικών επενδύσεων, που είναι το εργαλείο με το οποίο γίνονται όλες αυτές οι μεγάλες στρατηγικές επενδύσεις, οι οποίες μοιάζουν πάρα πολύ η μία με την άλλη, και το οποίο επιτρέπει, ουσιαστικά δίνει οικονομικά κίνητρα για να συμβαίνουν. Αυτές οι επενδύσεις αφορούν βασικά επενδύσεις που έχουν ή προϋπολογισμό πάνω από 100 εκατομμύρια ευρώ ή πάνω από 40 εκατομμύρια ευρώ, εφόσον συμπεριλαμβάνουν πάνω από 75 νέες θέσεις εργασίας. Οι στρατηγικές επενδύσεις δεν αφορούν μόνο τα ξενοδοχεία, αφορούν και άλλους τομείς, την υγεία, τη βιομηχανία, ακόμα και τις ανεμογεννήτριες. Όσον αφορά τις ξενοδοχειακές επενδύσεις, πρόκειται συνήθως για τουριστικές κατοικίες, resorts και μαρίνες. Δηλαδή, συνήθως δεν μιλάμε για τα κλασικά ξενοδοχεία, μιλάμε για συγκροτήματα real estate, με πολλές μικρές βίλες, σε σύνολο όμως πάρα πολλές. Και αυτές το χωροταξικό εργαλείο με το οποίο γίνεται λέγεται ΕΣΧΑΣΕ, Ειδικό Σχέδιο Ανάπτυξης Στρατηγικών Επενδύσεων, που εξαιρεί αυτές τις επενδύσεις από τον κανονικό πολεοδομικό σχεδιασμό του κράτους. Δηλαδή τα γενικά πολεοδομικά σχέδια, τα τοπικά και το ειδικό χωροταξικό του τουρισμού επί της ουσίας. Λοιπόν, ποιες διευκολύνσεις τώρα παρέχονται, δεν ξέρω, αυτά νομίζω και σπουδάζουν. Όχι. Ωραία. Οπότε να τα πούμε. Μιλάμε για fast track αδειοδότηση με εξαιρετικά κοντινές προθεσμίες, ασφικτικές. Συνήθως δηλαδή η κοινωνία των πολιτών μαθαίνει τόσο σύντομα για ένα τέτοιο έργο που δεν προλαβαίνει καν να αντιδράσει και να καταθέσει τις απόψεις της πριν λήξει η διαβούλευση, από έναν οργανισμό που λέγεται Enterprise Case. Υπάρχει αυτή η παρέκκληση λοιπόν που είπαμε από την κανονική χωροταξία. Υπάρχουν φορολογικά κίνητρα που παρέχει αυτό το πλαίσιο. Υπάρχει δηλαδή σταθερός φορολογικός συντελεστής μέχρι 12 χρόνια υπεραπόσπεση και φοροαπαλλαγές. Κάτι δηλαδή αδιανόητο για μια κανονική επιχείρηση. Παραχωρείται δωρεάν ο Αιγιαλός. Παραχωρείται η παραλία. Δασικές εκτάσεις, οι οποίες αποψηλώνονται στη συνέχεια με πάρα πολύ προνομιακούς όρους. Επίσης, απαλλάσσονται αυτές οι επενδύσεις συχνά από δημοτικά τέλη ακίνητης περιουσίας και ΣΔΙΤ. Εδώ βλέπουμε μια τέτοια περίπτωση. Είναι δίπλα στην Κύθνο. Δεν νομίζω ότι υπάρχει περίπτωση να μην το έχει δει κάποιος. Από εδώ είναι στο ορόσκοπο της Κέας, το One and Only Resort, Kea Resort. Αυτό το μέρος που βλέπετε εδώ να έχει γίνει έτσι, προηγουμένως ήταν έτσι. Λοιπόν, αυτό είναι ένα πεντάστερο, όλα αυτά είναι πεντάστερα, στα χαρτιά τουλάχιστον, συγκροτήματα. Η κατασκευή το ξεκίνησε το 2019, περιλαμβάνει 75 βίλες και σουίτες με συνολικά 330 κλίνες. Διαθέτει φυσικά πολλές πισίνες, σπα, μαρίνες, σκαφών κτλ, beach club, wellness center, όλα αυτά τα γνωστά.
Και πολλές από αυτές τις κατοικίες, όσες δεν είναι για ενοικίαση, προορίζονται για πώληση. Έκταση έχει 6.000 στρέμματα, αυτό το συγκρότημα, τεράστια έκταση για να είναι εσείς Αυγαία, και υπάγεται στον νόμο περί στρατηγικών επενδύσεων φυσικά. Το ενδιαφέρον είναι ότι ενώ το ξενοδοχείο αυτό, εξ όσων γνωρίζω, άνοιξε πέρσι, ακόμα δεν άνοιξε και αρχίζει να βγάζει σε πληστηριασμό βίλες, ορισμένες βίλες που δεν μπορούσαν να τις πουλήσουν. Και θα περίμενε κανείς ότι κάπου εκεί και η επένδυση, πώς θα το πω, θα κατέβαζε λίγο ταχύτητα. Και όμως είδαμε αυτή τη στιγμή να συμβαίνει αυτό. Κατέθεσα μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων για να επεκτείνουν και άλλο την επένδυση. Επιπλέον 15.000 τετραγωνικά μέτρα νέων κτηρίων, αύξηση του συντελεστή δόμησης, αύξηση κλινών 235 παραπάνω, 17 νέες βίλες, σε σύνολο 52, όλες με ιδιωτική πισίνα εννοείται, ελικοδρόμιο, πλωτές εξέδρες για εποχιακή χρήση, αφαλάτωση γιατί θα αυξηθεί φυσικά και η κατανάλωση νερού και τα λίμματα εννοείται, μονάδα κομποστοποίησης, επέκταση του beach club. Σε διαβούλευση αυτά είναι μέχρι τις 4 Δεκεμβρίου. Δεν έχουμε τελειώσει όμως ακόμα. Δίπλα ακριβώς σε αυτό το resort της ΚΕΑ σχεδιάζεται το Κεφαλικό, τι ώρα το παθαίνει. Καλύτερα από το 66 προγράμμα. Παρακαλώ, ένα ασθενοφόρο απ' έξω, γιατί δεν έχω πάθει στιμωγή. Δίπλα σε αυτό σχεδιάζεται το Hills Sea Care Resort. Εδώ είναι μια ωραιοποιημένη μακέτα, το οποίο είναι σε διαβούλευση, ήταν μάλλον πρόσφατα, μέχρι τις 17 Ιουλίου, άλλος επενδυτής τώρα. Επιπλέον 303 κλίνες, 65 βίλες προς πώληση, κολυμβητικές δεξαμενές που καλύπτουν 3.500 τετραγωνικά μέτρα. Όλα αυτά τα μπόνους, τα πετάστερα και 64.000 κυβικά μέτρα νερό κατανάλωση το χρόνο. Κάποια στιγμή είπανε και οι τσιώτες ως εδώ. Σε αυτή την επένδυση αντέδρασαν αρκετά. Το Δημοτικό Συμβούλιο πήρε αρνητική απόφαση ομόφωνα. Ήδη είχαν γίνει μάλιστα εμφανή τα σημάδια λειψιδρίας στο νησί, στις φύσεις από την προηγούμενη επένδυση που ήδη λειτουργεί. Θεωρεί το Δημοτικό Συμβούλιο ότι έγιναν ανεπαρκείς υδρογεωλογικές μελέτες, χωρίς επιτόπιες δοκιμές. Δεν υπάρχει καμία σοβαρή πρόβλεψη για τη στέγαση του προσωπικού, με αποτέλεσμα να είναι πλέον σχεδόν αδύνατη η έβρεση στέγης στο νησί. Και η δεύτερη αυτή επένδυση, αυτό είναι στα όρια του ανέκδοτου, απέχει ούτε 200 μέτρα από το χιτά του νησιού. Λοιπόν, πάμε τώρα σε μια άλλη επένδυση με την οποία ασχολούμαστε και στις νησίδες αρκετά στενά. Εδώ βλέπουμε μια πολύ ωραία παραλία. Δεν πιστεύετε, παραλία Βασιλικό, είναι στους Πεταλιούς, είναι σε ένα μικρό νησί, σχετικά λίγο μεγαλύτερο από το Αγκίστρι, που είναι δίπλα στην Κάριστο. Λοιπόν, αυτό που βλέπουμε εδώ δεν υπάρχει πια. Αυτό έχει τροποποιηθεί ήδη από από δεδαλώδεις μεγάλους δρόμους που έχουν ανοιχτεί στα πλαίσια αυτής εδώ της επένδυσης. Αυτό που βλέπετε εδώ είναι η κάτωψη, αυτό που θέλουν να κάνουν στο μέρος που είδατε. Ένας άλλος επενδυτής πάλι, 75 βίλες και 120 κατοικίες. Θα φιλοξενεί υποτίθεται 558 άτομα αυτός ο οικισμός, γιατί πλέον για οικισμό πρόκειται, δεν μιλάμε εδώ για ένα ξενοδοχείο. Θα έχει ακόμα και ιδιωτική μαρίνα, η οποία θα κατασκευαστεί μάλιστα και πάνω στην Ποσειδονία. Όσον αφορά τους Πεταλιούς, αυτό που έχουμε διαπιστώσει είναι ένα πάρκ παρανομίας επί της ουσίας. Εμείς πήγαμε εκεί τον Μάιο και μέχρι στιγμής έχει εκδοθεί μόνο η προέγκριση της οικοδομικής άδειας, η οποία δεν είχε καν εκδοθεί όταν πήγαμε. Εκδόθηκε μέσα στο καλοκαίρι. Το έργο έχει ήδη ενταχθεί στο καθεστώς στρατηγικών επενδύσεων, αλλά δεν έχει ακόμα εγκριθεί το ΕΣΧΑΣΕ. Και η εταιρεία, η μοναδική άδεια που έχει είναι να κάνει δοκιμαστικές τομές εδάφους και κάποιες γεωτρήσεις για να δει το έδαφος. Και όμως τι είδαμε όταν φτάσαμε εκεί? Ξαφνικά ένα δεδαλώδες δίκτυο χωματόδρομο να έχει ανοίξει, να έχουν κοπεί δέντρα, να έχει αφαιρεθεί βλάστηση, να έχουν καταστραφεί ξερολιθιές και να έχουν χαλικοστρώσει ένα μόλο και στη συνέχεια το κύμα πήρε το χαλίκι από το μόλο και το έστωσε σε μια παραλία δίπλα και την κατέστρεψε τελείως την παραλία. Όλα αυτά παράνομα. Και δεν υπάρχει κανένας μηχανισμός στην Ελλάδα δυστυχώς, ο οποίος να κινείται αυτεπάγγελτα εναντίον αυτών των παρανομιών. Υπάρχουν πολλά ερωτήματα για αυτή την επένδυση.
Από πού θα ηλεκτροδοτηθεί σε ένα νησί που δεν έχει ρεύμα? Μόνο από φωτοβολταϊκά? Πολύ αμφιβάλλω. Μάλιστα, έχουμε ακούσει ήδη ότι θα παίρνει ρεύμα παρανόμως από την Εύβοια. Πού θα καταλήγουν τα σκουπίδια εφόσον δεν υπάρχει χιτά στο νησί? Δεν υπάρχει καμία δομή για τα σκουπίδια. Μάλλον θα πηγαίνουν στην Εύβοια. Αλλά πού στην Εύβοια? Μιλάμε για πολύ μεγάλο όγκο σκουπιδιών. Πώς θα καλύπτει το συγκρότημα αυτό τις ανάγκες σε νερό, όταν δεν υπάρχει στο νησί ούτε πια γεώτρηση σε λειτουργία, ούτε δίκτυο άρευσης, υδροδότηση, συγγνώμη. Πού θα καταλήγουν όλα αυτά τα λίμματα? Τι επιπτώσεις θα έχει αυτό εκεί σε ένα νησί το οποίο αυτή τη στιγμή είναι τελείως παρθένο και φιλοξενεί άγρια είδη? Ποιες θα είναι οι επιπτώσεις σε αυτά τα άγρια είδη? Θα μπορούν να μείνουν εκεί όταν εκεί πέρα θα γίνει ένα Κώστα Ναβαρίνο? Τι επιπτώσεις θα έχει η Μαρίνα στην Ποσειδονία? Η Ποσειδονία είναι ανεκτήμητης αξίας για το περιβάλλον και το κλίμα. Τι θα απογίνει επίσης ο πεζοπορικός, θαλάσσιος και καταδυτικός τουρισμός από τον οποίο ζουν αυτή τη στιγμή στην Εύβοια και κατευθύνεται σε αυτό το νησί? Και μήπως θα υπάρξει και μελλοντική επέκταση, γιατί έχει ανακοινώσει η εταιρεία ότι αν ολοκληρωθεί αυτό το σχέδιο θα υπάρξει και επόμενο εξίσου μεγάλο και θα δούμε δηλαδή μια ολόκληρη καινούργια πόλη στους πεταλιούς. Λοιπόν, ελπίζω να μην χρειαστεί να φωνάξουμε τα 166 τώρα, γιατί θα σας δείξω κάποιες ακόμα εικόνες για να πάρουμε λίγο μια εικόνα του τι σχεδιάζεται. Αυτό είναι στην Ερμιονίδα, είναι στο Πορτοχέλι κοντά. Σχεδιάζεται αυτή η επένδυση από τη βασιλική οικογένεια των Ηνωμένων Αραβικών Εμιράτων. Και επειδή έχει ενταχθεί στις στρατηγικές επενδύσεις, αυτή η οικογένεια που όπως καταλαβαίνετε παίνεται, έτσι, θα έχει φοροαπαλλαγές και επιδότηση από το κράτος μας. Λοιπόν, είμαστε πλούσιοι. Ναι. Αυτό είναι να γίνει στη Σαρονίδα της Αττικής, πολύ κοντά μας, ουσιαστικά ένα δεύτερο ελληνικό, με γκολφ, με τα πάντα όλα, με μαρίνα. Σαρονίδα Golf Olibos Project. Αυτό εδώ είναι να γίνει στην Τριόπετα της Κρήτης. Είναι πιο μεγάλο από τον Κώστα Ναβαρίνο. Είναι μια ολόκληρη καινούργια πόλη στο Ρέθυμνο, σε μια παραλία που δεν έχει σχεδόν τίποτα αυτή τη στιγμή. Αυτό είναι το Ελούντα Hills στον Άγιο Νικόλαο της Κρήτης που ήδη κατασκευάζεται. Και αυτό εδώ δεν είναι φωτορεαλιστικό. Αυτό είναι μια φωτογραφία από μια τέτοια επένδυση στην Αλβανία. Όλες αυτές οι επενδύσεις έχουν ακριβώς τα ίδια χαρακτηριστικά όπου και να γίνονται και δεν ξέρω αν θέλουμε κάτι τέτοιο στην Ελλάδα. Εγώ όχι τόσο. Λοιπόν, εδώ αυτές είναι οι επιπτώσεις των επενδύσεων αυτών, αλλά εδώ είμαι σίγουρος ότι θα επισέλθουν και οι επόμενοι ομιλητές, οπότε δεν θα επεκταθώ. Θα τελειώσω με κάτι θετικό, που είναι μια πολύ μεγάλη επιτυχία που είχαμε η ομάδα μας πρόσφατα, που είναι να σώσουμε 14 αυστηρά προστατευόμενες νησίδες του νοτιοανατολικού Αιγαίου από την απόλυτη καταστροφή. Δηλαδή το να γίνουν σαν το Σαν Τζόρτζι, να μην πατάει πλέον ούτε σάμπρα. Εκεί, σε αυτά τα νησιά, εκτός του ότι φιλοξενούν σπάνια πουλιά, φώκες μονάχους, σπάνια αρπετά, ενδυμικά είδη κλωρίδας, φιλοξενούν και ανθρώπους, μιλάω για τα νησιά Λέβιθα και Κίνερος, τα οποία έχουν δύο οικογένειες, οι οποίες ζουν εκεί εκατοντάδες χρόνια και οι οποίες το 2011 σκανδαλωδώς δεν απογράφτηκαν από την Ελληνική Στατιστική Αρχή. Για πρώτη φορά, παλιότερα απογράφονταν και στη συνέχεια τι έγινε? Μόλις 2 μήνες αργότερα πήρε άδεια παραγωγή στο αιωλικό εργοστάσιο στα νησιά αυτά. Λαμβάνοντας δεδομένο ότι είναι ακατοίκητα, βάζοντας ανεμογεννήτρες δίπλα ακριβώς στα σπίτια τους. Έτσι. Και στη συνέχεια ευτυχώς καταφέραμε και να απογραφούν οι κάτοικοι το 2021 και το έργο να απορριφθεί από το Υπουργείο Περιβάλλοντος και Ενέργειας και στη συνέχεια να κερδίσουμε και πριν από 1 μήνα περίπου στο Συμβούλιο της Επικρατείας την προσφυγή που κάναμε μαζί με τους κατοίκους των νησιών αυτών και των φίλων νησιών, το έργο αυτό να περάσει στην ιστορία. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε, Αλέξη, που είμαι καταναπτυξικός. Θα ελπίξουμε το έχουμε. Στη συνέχεια έχουμε την τιμή να έχουμε κοντά μας τον Γιάννη τον Σπηλάνη, καθηγητή στο Πανεπιστήμιο Αιγαίου στο Τμήμα Περιβάλλοντος, καταγωγής απέναντί μας από τη Σέριφο, που θα μας μιλήσει για τι ανάπτυξη έχουμε και τι ανάπτυξη θέλουμε. Ευχαριστώ, Ειρήνη. Ευχαριστώ για την πρόσκληση το σύνδεσμο. Όχι, ελπίζω, τα βλέπω, τα ξέρω και απ' έξω περίπου. Ομολογώ ότι εμένα με ενδιαφέρει να μην γίνουν
οι ανεμογεννήτρες στο νότιο κομμάτι της γης, γιατί αυτό το βλέπουμε όταν πηγαίνουμε. Το άλλο δεν μας πειράζει, ας γίνουμε στο βόρειο, δεν πειράζει. Σαντορίνη θα μας πέφτει. Ναι. Εμείς δεν βλέπουμε την γη από εκεί. Από εκεί που κάνω μπάνιο δεν το βλέπουμε. Στο βόρειο δεν υπάρχει άδεια ακόμα. Στο βόρειο δεν υπάρχει άδεια. Λοιπόν, η συζήτηση θα γίνει μετά. Λοιπόν, αυτό το οποίο έρχεται σε απόλυτη συνέχεια με αυτό που είπε ο Άλεξ προηγουμένως και αφορά όχι μόνο εσάς, εμάς, αλλά και όλη την ελληνική κοινωνία είναι τι ανάπτυξη έχουμε και τι ανάπτυξη θέλουμε. Διότι αν πραγματικά συμφωνούμε ότι θέλουμε να γίνουμε μπαταρία της Ευρώπης, γιατί θα καθόμαστε ανάσκελα και θα βγάζουμε λεφτά και θα γίνεται η δουλειά, να πούμε ναι, να προχωρήσουμε έτσι τα πράγματα. Αλλά να ξέρουμε τι έχουμε αποφασίσει. Και όχι περίπου να μην ξέρουμε, να μας καλύπτουν πράγματα κλπ. Άρα η συζήτηση για μένα πρέπει να γίνει τι ανάπτυξη έχουμε και τι ανάπτυξη θέλουμε. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό. Εμείς αυτή την κουβέντα την κάνουμε εδώ και 2 χρόνια, ξεκινώντας από τα Ιόνια που μας είχε ανατεθεί μια μελέτη από την ίδια την περιφέρεια, γιατί της είχε ζητήσει η Ευρωπαϊκή Ένωση να κάνει ένα στρατηγικό σχέδιο για τον βιώσιμο τουρισμό και ζητούσε να γίνουν διαβουλεύσεις. Κάναμε τις διαβουλεύσεις τότε, το χειμώνα του 24, στα 5 νησιά και είδαμε ότι αυτό τραβάει τον κόσμο γιατί μπαίνει στη συζήτηση της ουσίας. Και μάλιστα τα κάναμε όχι στην Αθήνα για τους ανθρώπους που μένουν εδώ, αλλά στα νησιά τα ίδια. Πήγαμε από τη Ζάκυνθο στην Κέρκυρα μέσα σε 10 μέρες και κάναμε αυτές τις διαβουλεύσεις. Άρα αυτή είναι η συζήτηση, νομίζω, που είναι η κέρια για όλους. Έχουμε τον χρόνο, όχι. Αλλά επειδή το αντικείμενο μου, εγώ είμαι στο τμήμα περιβάλλοντος, αλλά είμαι οικονομολόγος, περιφερειακή ανάπτυξη με έμφαση τον τουρισμό και τα νησιά. Και επομένως αυτό είναι το αντικείμενό μου. Και το ερώτημα που μπαίνει είναι πώς αξιολογούμε αυτό το οποίο οι άλλοι εμείς ονομάζουμε ανάπτυξη, αυτό το έχω βάλει εντός εισαγωγικών, πώς το αξιολογούμε, έτσι. Και πώς αξιολογούμε ταυτόχρονα τις νέες επενδύσεις που έρχονται. Ανέφερε ο Άλεξ 2 κατηγορίες επενδύσεων. Είναι οι κυριότερες που βλέπουμε στον νησιωτικό χώρο. Ας μην επεκταθούμε στα άλλα, δεν πρόκειται, λέμε, να γίνουν βιομηχανικές επενδύσεις, αλλά άπε και τουριστικές μεγάλες είναι αυτό το οποίο έχουμε μπροστά μας. Και μάλιστα, όπως είπε και με την διασύνδεση, επειδή στη Σέριφο είχε η συζήτηση πριν 10 χρόνια ήταν για 55 ανεμογεννήτριες, φοβόμαστε ότι η διασύνδεση τελειώνει. Του χρόνου θα έχει τελειώσει και το εργοστάσιο πάνω στο νησί το καινούριο και δεν ξέρουμε αν η όρεξη έρθει για τους επενδυτές να επανέλθουν με τις προτάσεις τους. Σε ό,τι αφορά τον τουρισμό ιδιαίτερα, το οποίο λέγεται ότι είναι η βαριά βιομηχανία της ελληνικής οικονομίας, πολύ σύντομα θα κυκλοφορήσουμε ένα βιβλίο, θα κυκλοφορήσει το ΚΕΠΕ, το Κέντρο Οικονομικών Ερευνών της Ελλάδας, το επίσημο, ένα βιβλίο ακριβώς πάνω στο θέμα αυτό, που αμφισβητεί πολλά πράγματα για όσα λέγονται περί βαριάς βιομηχανίας. Θα φέρει στην επιφάνεια ορισμένα κρυμμένα προβλήματα, κυρίως τα οικονομικά και όχι τα περιβαλλοντικά. Το ΚΕΠΕ με αυτά ασχολείται, τα οικονομικά και όχι τα υπόλοιπα. Και το ερώτημα είναι τι μπορούμε να κάνουμε για να διαχειριστούμε αυτά για το κοινό όφελος. Γιατί αυτό είναι το ζητούμενο, θα το πω σε λίγο πιο αναλυτικά. Τι εννοούμε ισχυρή τουριστική πίεση. Τα 2-3 τελευταία χρόνια η κουβέντα έχει ανοίξει. Θα έλεγα ότι η κουβέντα άνοιξε για τον υπερτουρισμό από το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο το 2018 και μιλούσε για το Νότιο Αιγαίο και τα Ιόνια μεταξύ των άλλων ενωτήτων της Ευρώπης ως ήδη σε κατάσταση υπερτουρισμού. Εμείς κάνουμε μια μελέτη που θα τελειώσουμε στο τέλος του Νοέμβρη και θα την παρουσιάσουμε, που θα δείξουμε τα δεδομένα ανανησί πια, όχι συνολικά. Τι σημαίνει φέρουσα ικανότητα? Ξέρουμε ότι υπάρχει νομολογία του Συμβουλίου Επικρατείας, το Υπουργείο Περιβάλλοντος προσπαθεί να εντάξει στα τοπικά πολεοδομικά σχέδια που είναι σε εξέλιξη και είμαστε στην ίδια βάρκα Κύφνου Σέριφος μαζί Σύφνο και Μολομήλο
στο ίδιο σχήμα που μελετάει τα 5 νησιά και πολύ σύντομα έμαθα ότι τον επόμενο μήνα θα κάνουν τις προτάσεις τους. Πόσο γρήγορα, μου κάνει εντύπωση, πώς προλάβαν και μελετήσαν 5 νησιά μαζί και πόσο αντέχει ο προορισμός, γιατί αυτό είναι το αντέχει ο προορισμός και το αντέχει έχει και περιβαλλοντική διάσταση, έχει και κοινωνική διάσταση, έχει και οικονομική διάσταση. Θα μεταφέρω αυτά που μάθαμε από τα Ιόνια, που μας είπανε ότι, ξέρετε, δεν μπορούμε να ζήσουμε ούτε το καλοκαίρι, γιατί δεν έχουμε ούτε παραλία να πάμε, ούτε να κηρύσουμε το αυτοκίνητό μας, νερό, όχι πάντα, και ό,τι άλλο που γνωρίζουμε λίγο για τα Ιόνια και η Κύθμος δεν έχουν καμία σχέση. Όποιος πάει και δει τη Ζάκυνθο, δει την Κέρκυρα ή δει και τη Λευκάδα, εμείς είμαστε έρημος. Και η Σέριφος και η Κύθμος. Έρημος είμαστε. Πλήρως έρημος. Δεν υπάρχει τίποτα. Και το χειμώνα δεν μπορούμε να ζήσουμε, γιατί δεν υπάρχει τίποτα πάνω στο νησί. Εμείς πήγαμε, το ένα ταξίδι που το κάναμε ήταν 15 Γενάρη. 15 Γενάρη είχε η Κέρκυρα με 40.000 πληθυσμό, 4 ταβέρνες ανοιχτές. Δεν μιλάμε για τα μικρότερα μέρη. Επειδή αυτή τη δουλειά την κάναμε άλλες 8 φορές σε άλλα νησιά, το ίδιο και μία φορά την κάναμε στον ΟΣΙΓΙ, στην Ομοσπονδία Γυναικείων Συλλόγων των Κυκλάδων. Το ίδιο είπαν και οι γυναίκες που ήταν από 16 νησιά διαφορετικά. Ο χειμώνας γίνεται αβίωτος. Το καλοκαίρι αβίωτο και το χειμώνα αβίωτος για 2 διαφορετικούς λόγους. Λοιπόν, άρα και τα θέματα όλα αυτά είναι προς συζήτηση. Λοιπόν, λοιπόν, δεν θα μείνω πολύ στη θεωρία, γιατί θα τη δούμε και μετά. Μία νήξη θα κάνω, ενώ μιλάνε όλοι για ανάπτυξη, ειδικά στον τουρισμό έχουμε μεγέθυνση. Δηλαδή, τι κάνουμε, χτίζουμε πιο πολύ, έχουμε ανάγκη από πιο πολύ νερό, έχουμε ανάγκη από πιο πολλούς δρόμους, έχουμε ανάγκη από πιο πολύ χώρο για τα σκουπίδια, έχουμε ανάγκη από πιο πολύ. Αυτό λέγεται στα οικονομικά που ξέρω εγώ και τη διδάστηκα, μεγέθυνση και όχι ανάπτυξη. Δεν θα πω τίποτα άλλο και θα πάμε στο επόμενο. Μιλάνε πολύ για βιώσιμη ανάπτυξη. Σήμερα, μάλιστα, είχε ένα δημοσίευμα η Καθημερινή, μια συνέντευξη της κυρίας Κεφαλογιάννη, Υπουργού Τουρισμού, η οποία είπε ότι το ειδικό χωροταξικό του τουρισμού πρόκειται να υπογραφεί λίγαν συντόμως, αλλά θα μιλάει για βιώσιμο τουρισμό, έχοντας δει το σχέδιο και έχοντας κρίνει το σχέδιο και γραπτά και δημόσια, δεν υπάρχει καμία σχέση το τι λέμε και το τι είναι. Καταρχάς, βιώσιμη ανάπτυξη σημαίνει ευημερία της τοπικής κοινωνίας. Δεν σημαίνει κάτι άλλο. Ευημερία από πολλές πτυχές. Και αυτό είναι πάλι το τι ανάπτυξη έχουμε, τι ανάπτυξη θέλουμε. Γιατί συζητάμε εμείς που είμαστε, ας το πούμε, οι outlanders, δηλαδή έξω από το νησί, και λέμε ότι οι κάτοικοι των νησιών μας θέλουν απλώς να βγάλουν λεφτά. Και δεν τους ενδιαφέρει τίποτα άλλο. Πάρα πολύ ωραία. Αυτό έχετε μεγέθυνση και είναι εκεί. Είναι μία από τις παραμέτρους του όλου σχήματος. Μέλλον θα υπάρχει. Αυτό είναι η βιώσιμη ανάπτυξη. Οικονομικό μέλλον καταρχήν θα υπάρχει. Και πρέπει να το δούμε. Τι σημαίνει έγινε μονοκαλλιέργεια ο τουρισμός και δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Στην Κύθμο υπάρχει μία ακόμη μικρή ισορροπία. Τα στοιχεία δεν τα έχω, δεν τα παρουσιάζω καθόλου. Αλλά επειδή τα βλέπω πάντα όταν πάω να μιλήσω για να το πω, βλέπω τα στοιχεία για να έχω μια εικόνα για το τι μιλάω. Δυστυχώς, όπως έχω πει, δεν έχω κατέβει στην Κύθνο, πήγαινα πάντα στη Σέριφο και δεν ήθελα να κατέβω στην Κύθνο. Ελπίζω να δοθεί ευκαιρία να γίνει αυτή η συζήτηση στην Κύθνο. Κοινωνική δικαιοσύνη, ένα θέμα με την πληθυσμιακή εξέλιξη. Πρώτον, υπάρχει κόσμος που μένει στα νησιά. Δημιουργούνται προϋποθέσεις να μείνουν κι άλλοι. Οι επενδύσεις στις οποίες αναφέρθηκε ο Άλεξ θα κρατήσουν κόσμο ή θα δημιουργήσουν το αντίθετο φαινόμενο. Θα μπορεί κανείς θα θέλει να πηγαίνει κανείς μόνο τους 3 μήνες που θα δουλεύουν οι επενδύσεις, τους 4, και μετά θα θέλει να φεύγει, γιατί δεν έχει λόγο να μείνει το χειμώνα.
Αυτό είναι μεγάλο θέμα. Πολύ μεγάλο θέμα. Σε μια χώρα γενικώ που γερνάει, τα νησιά, πολλά νησιά, μεταξύ των οποίων και οι Κύθνες και οι Σέρφες, γερνάνε πιο γρήγορα. Γερνάνε πιο γρήγορα. Το περιβαλλοντικό δεν θέλω να το θίξω ιδιαίτερα. Συνήθως δεν το λέω, είπα δεν είμαι περιβαλλοντολόγος, έμαθα, σπούδασα περιβάλλον στο τμήμα περιβάλλοντος, αλλά προσπαθώ να πω ότι ούτε οικονομικά συμφέρουν αυτά τα πράγματα. Περιβαλλοντικά σίγουρα δεν το συμφέρουν, δεν υπάρχει καμία αμφιβολία. Έδειξε ο Άλεξ τι σημαίνει κατασκευάζω μια ανεμογεννήτρια. Εμένα το πρώτο που με ενοχλεί από την κατασκευή της ανεμογεννήτριας είναι οι τεράστιοι δρόμοι που ανοίγουν για να πάνε εκεί οι ανεμογεννήτριες και το μετό που πέφτει. Όχι, δεν με ενοχλεί το υπόλοιπο. Αλλά θα κάνω μία παρατήρηση, αυτό την οποία συνήθως οι δικοί μας στην Ελλάδα δεν την αποφεύγουν. Στις άλλες χώρες, άμα δείτε τις φωτογραφίες, οι ανεμογεννήτριες βρίσκονται στις παιδινές εκτάσεις, που είναι ήδη, να το πω έτσι, εξανθρωπισμένες, με πολύ ανθρώπινη παρουσία, δηλαδή στη Γερμανία, στη Δανία, είναι εκεί που είναι οι άνθρωποι, το οποίο σημαίνει δεν ανοίγονται δρόμοι, δεν κατεβαίνουν βουνά ολόκληρα. Υπάρχει δίκτυο, όλα είναι έτοιμα και γίνεται και αυτό. Δηλαδή, αφαιρούν, δεν έχετε δει κανένα βουνό να αποψηλώνεται στη Γερμανία ή στη Δανία για να μπουν ανεμογεννήτριες. Όχι. Οι Ελβετοί βάζουν ηλιακά πάνελς ανάμεσα στις γραμμές του τρένου. Βάζουν στις σκεπές των κτηρίων, βάζουν στις σκεπές των πάρκινγκ, βάζουν οπουδήποτε το έχουμε ήδη χαλάσει και όχι πάμε να χαλάσουμε το παρθένο χώρο στα αρκανικά όρη, στη νότιο Πελοπόννησο και στην Κύθνο. Άρα, γιατί μιλάμε ακριβώς? Δεν μιλάω για την επένδυση του Only One, Παναγία μου σώσε, γιατί δεν είναι Only One, είναι Only πολλά. Πώς μελετάμε τον τουρισμό, δεν θα επιμείνω πολύ, αλλά όπως βλέπετε, το πρώτο που κοιτάμε να μελετήσουμε είναι οι αλλαγές χρήσεων γης. Το πρώτο πράγμα και το οποίο μένει ό,τι και να συμβεί, όπως στις ανεμογεννήτριες, είτε αλλάζει ο τόπος. Δεν είναι ο τόπος όπως ήταν πριν. Έτσι. Με ό,τι αυτό σημαίνει την τσιμεντοποίηση, την αλλαγή της χλωρίδας, της πανίδας. Ένα πράγμα που έμαθα πάρα πολύ καλά στο τμήμα περιβάλλοντος και το διδάσκω και εγώ πια, είναι ότι όταν έχεις έναν τόπο και έχει μια χλωρίδα και πανίδα και πας και τον κόψεις μπακλαβά, η χλωρίδα και η πανίδα υποβαθμίζεται ταχύτατα. Διότι ενοχλείται από αυτό. Δεν μας ενδιαφέρει. Να πούμε ότι δεν μας ενδιαφέρει. Δεν μας ενδιαφέρει αν θα έχουμε φυτά και ζώα. Θα το πούμε. Όπως να το πούμε και αυτό, όταν κάνουμε μεγάλες υδρογεωτρήσεις σε βάθος και τα διπλανά δεν τα ξεραίνονται γιατί δεν μπορούν να βρουν νερό πια. Έτσι, αυτό να το πούμε. Δεν μας ενδιαφέρουν να έχουμε σικές, γιατί ξεραίνονται και οι σικές πλέον. Δεν ξέρουν τα άλλα δέντρα, ξέρονται και οι σικές στα νησιά μας. Γιατί δεν βρίσκουν πόσο να πάει η ρίζα της σικιάς, 200 μέτρα να βρει νερό. Έτσι. Δεν τα θέλουμε, να το ξέρουμε όμως. Όχι να λέμε ότι ξεράφει μια σικιά, τι έγινε. Να ξέρουμε ότι δεν θα έχουμε σικές και θα έχουμε air condition. Και σίκα εισαγόμενα από πού δεν ξέρω. Λοιπόν, αλλαγές χρήσης γης το πρώτο. Μετά μετράμε και το θετικό. Εγώ δεν είμαι κατά του τουρισμού. Είμαι κατά του πολλή τουρισμού που μας καταστρέφει. Να πω και κάτι πάρα πολύ σημαντικό, αν και νομίζω το έχω και μετά. Τα νησιά μας σώθηκαν σε μεγάλο βαθμό εξαιτίας του τουρισμού. Το 50 με το 75 τα νησιά μας αδειάζαν ταχύτατα. Για πάρα πολλούς λόγους. Τους ξέρουμε όλοι όσοι έχουμε αυτή την καταγωγή. Μετά το 75 με τον τουρισμό άρχισαν να παίρνουν τα πάνω τους. Ο κόσμος γύρναγε, υπήρχε δραστηριότητα. Εγώ φοβόμουν ότι το 75 που είχαν ηλικιωθεί της έρηθος θα αδειάσει εντελώς. Κρατήθηκε. Όχι με τον καλύτερο τρόπο. Το ερώτημα δεν είναι αυτό, αν θα έχουμε τουρισμό. Είναι αν θα την καταστρέψουμε λόγω του πολλού τουρισμού. Έτσι, και πού είναι το όριο? Φέρω σε ικανότητα, μια μεγάλη κουβέντα. Λοιπόν, μετράμε τις διανυκτερεύσεις, εμείς το κάνουμε, αυτή είναι η δουλειά που κάνουμε. Μετράμε την τουριστική παραγωγή, τι έσοδα έρχονται, πολύ σημαντικό. Δεν μπορούμε να πούμε ότι δεν μας ενδιαφέρουν τα έσοδα του τουρισμού. Έτσι, θα είχαν φύγει και οι υπόλοιποι. Θέσεις απασχόλησης μας ενδιαφέρουν. Χωρίς απασχόληση δεν μένει κανένας. Και γι' αυτό φύγανε το 50 και μέχρι το 70. Δεν είχαν να κάνουν δουλειά που να αποδίδει. Έτσι, είναι γι' αυτό.
Δεν είναι να καλλιεργήσει τη γη και να μην βγάζει εισόδημα και να έχει μετά στην οικογένεια. Δηλαδή, αυτά δεν τα έχουν οικονομολόγος, είμαι επιμένω σε αυτό. Δεν είμαι κάτι άλλο. Αλλά βέβαια, καταναλώνει και νερό. Πόσο νερό έχουμε, καταναλώνει ενέργεια, άπε, εργοστάσιο, τι θα γίνει και παράγει και απόβλητα. Πού θα τα πάμε αυτά, πώς θα τα διαχειριστούμε? Και όλα αυτά επηρεάζουν την κατάσταση, αυτό που ονομάζω βιωσιμότητα του τόπου. Το είδαμε προηγουμένως. Άρα, για ποιο τύπο ανάπτυξης μιλάμε, τι αποτύπωμα αφήνει αυτός ο τύπος ανάπτυξης? Έτσι πρέπει να μπουν τα ερωτήματα επιστημονικά. Δεν πρέπει να μπουν γενικώς και ορίστως. Και θα δώσει βιωσιμότητα στον τόπο ή θα ξεπεράσει τη φέρουσα ικανότητα. Ξέρετε, η βιωσιμότητα και η φέρουσα ικανότητα συνδέονται με έναν εξής τρόπο. Η βιωσιμότητα είναι εδώ, καταφέρουμε και επιβιώνουμε, και η φέρουσα ικανότητα να την δώσουμε στην άκρη, πάμε να πέσουμε. Όταν πάμε να πέσουμε, επιστροφή δεν έχει. Αν την ξεπεράσουμε τη φέρουσα ικανότητα, επιστροφή δεν έχει. Δεν είναι να τα χρησιμοποιούμε αυτά έτσι με πολύ ευκολία. Βιωσιμότητα είναι ότι καταφέρνουμε και στεκόμαστε ακόμη πάνω. Αλλάζουν τα πράγματα, προφανώς αλλάζουν τα πράγματα, αλλά καταφέρνουμε και στεκόμαστε διότι υπάρχει μια ισορροπία. Όταν χαθεί αυτή η ισορροπία, γκρεμιζόμαστε. Και όταν γκρεμιστούμε, δεν έχει πίσω. Έτσι, προσπαθώ να τα πω έτσι. Και με όλα αυτά σε γνώση μας πρέπει να κάνουμε πολιτική. Έτσι. Με ποιους στόχους, τι βάζουμε ως προτεραιότητα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δεν μπορεί να γίνει τη συζήτηση έτσι. Χήμα. Θέλουμε απλώς δραστηριότητα και εισοδήματα και δεν μας νοιάζει τίποτα άλλο. Θέλουμε απασχόληση με καλές θέσεις εργασίας. Καλές θέσεις εργασίας σημαίνει, άλλο δεν πληρώνεται καλά, να έχει συνθήκες καλές εργασίας, να έχει και μια προοπτική, τι θα γίνει αύριο μεθαύριο, που αυτό θα φέρει και βελτίωση του δημογραφικού, δηλαδή όλα θα την ζει καλά και θα δούμε και εξέλιξη και στα δημογραφικά του τόπου. Ποιότητα ζωής των κατοίκων, αντανακλάς αυτό ή όχι. Έτσι. Και αυτά έχουν πάρα πολλά στοιχεία και αφορούν και χειμώνα και καλοκαίρι. Και χειμώνα και καλοκαίρι. Έτσι. Άρα η συζήτηση με τους κατοίκους, γιατί επειδή υπόθηκε αν να γίνει Κύθνο κλπ., είναι απαραίτητο να γίνει. Έπρεπε να είχε γίνει ήδη, κατά την άποψή μου, με όλους τους ενδιαφέρον στο τραπέζι, να κληθούν όχι απλώς με μια επιστολή. Παιδιά, θα είστε ομιλητές στο τραπέζι, ο Δήμος που εκπροσωπεί, ο επενδυτής ή στην περίπτωση του τοπικού πολεοδομικού, οι άνθρωποι που κάνουν το τοπικό πολεοδομικό, υπόθηκαν για τα Greco Islands, που πρέπει όλα αυτά να παντρευτούν, θα παντρευτούν ή θα γίνει κάτι που δεν μπορώ να το περιγράψουν. Όλα αυτά είναι πάρα πολύ σημαντικά και η διαβούλευση πρέπει να γίνει. Και εμείς είμαστε έτοιμοι να κάνουμε αυτή τη διαβούλευση, όπως την έχουμε οργανώσει μέχρι τώρα και στην Κύθνο, για να μιλήσουν και οι κάτοικοι, να μην λένε ότι μόνο οι outline λένε και τα κάνουν, και εκείνοι να πούνε τι θέλουν και να πάρουν και την ευθύνη των αποφάσεων τους. Έτσι δεν είναι. Αλλά να μην λέμε ότι δεν ξέραμε και γιατί δεν μας το λέγατε. Έτσι, αυτά δεν επιτρέπονται πια σήμερα. Εμείς κάναμε μια μελέτη για τα ελληνικά νησιά όλα, μια μελέτη για λογαριασμό της Ελληνικής Εταιρείας Τοπικής Ανάπτυξης Αυτοδιοίκησης, της γνωστής ως ΕΤΑ, για την νησιωτικότητα που αφορούσε πώς μπορεί να αξιοποιήσει το ΕΣΠΑ. Και έτσι, ο τίτλος που δεν φαίνεται πολύ καλά εδώ γιατί το σκεπάζει είναι η ελκυστικότητα των νησιών από την εγκατάλειψη στην επαναανακάλυψη. Τα νησιά, αυτό που έλεγα προηγουμένως, το είπα ότι θέλει όλος ο κόσμος να φύγει το 50 μέχρι το 70 γιατί δεν είχε τι να κάνει, δεν είχε να ζήσει. Θα σας πω ότι η Λέσβος, στην οποία μένω εδώ και 40 χρόνια, γιατί εκεί είμαι καθηγητής με μόνιμη κατοικία εκεί, την ίδια περίοδο έχασε τα 2/3 του ενεργού πληθυσμού. Η Λέσβος, που δεν είναι Κύθνος, έτσι, είναι 1.650 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Είχε 150.000 κατοίκους, έχει 88.000 τώρα και έχει περίπου γύρανση σαν την Κύθνο και τη Τσέριφο. Έτσι, δεν είναι μόνο τα μικρά νησιά. Σαρώθηκαν
όλα τα νησιά την περίοδο για την οποία συζητάμε. Και εμείς κατατάξαμε τα νησιά σε ελκυστικά και λιγότερο ελκυστικά. Τα νησιά δηλαδή που εξαιτίας κυρίως του τουρισμού, δεν υπάρχει τίποτα άλλο, έχουν και αύξηση πληθυσμού. Νησιά που παρόλο που έχουν τουρισμό δεν έχουν αύξηση πληθυσμού ή έχουν και μείωση μεγάλη. Και κάποια νησιά που δεν έχουν και πολύ τουρισμό, όπως είναι η Λέσβος. Και τα ονομάζουμε αυτά χαμηλής ελκυστικότητας, Λίμνος, Λέσβος, Χίος, αλλά δεν σημαίνει ότι επειδή δεν έχουν τουρισμό έχουν κάτι άλλο που πηγαίνουν καλά. Δεν έχουν τίποτα και δεν πηγαίνουν καλά επίσης. Έτσι, για να το έχουμε ξεκάθαρα. Είναι μια μελέτη που την κάναμε, η ΕΤΑ δεν την πολύ δημοσιοποίησε. Έβγαλε δελτίο τύπου έτσι με τη μελέτη σας. Δελτίο τύπου είναι αρκετό για να γίνει τέτοια, ναι. Δυστυχώς. Δεν είναι αρκεί. Ναι, θα έπρεπε να υπάρχουν διαβουλεύσεις και συζητήσεις για αυτά τα πράγματα τα οποία λέμε. Λοιπόν, σε αυτή την έκθεση και πολύ νωρίτερα, σε μια ευρωπαϊκή έκθεση που κάνουμε πριν 12-14 χρόνια πια, εμείς προσπαθήσαμε να δούμε, ωραία, διαπιστώνουμε προβλήματα, μπορούμε να βρούμε λύσεις. Καλές οι διαπιστώσεις είναι μόνο για τους δημοσιογράφους. Οι επιστήμονες και οι πολιτικοί πρέπει να βρίσκουμε λύσεις. Έτσι. Και εμείς προσπαθήσαμε τότε, μελετώντας τα ευρωπαϊκά νησιά που έχουν σε μεγάλο βαθμό παρόμοια προβλήματα, και από εκεί μας ήρθε η ιδέα της ελκυστικότητας, είναι ότι για να μπορέσουν τα νησιά να ορθοποδήσουν πρέπει να κάνουμε τρία πράγματα. Το πρώτο είναι να ασχοληθούν με την ποιότητα και όχι με την ποσότητα. Έτσι. Δεν μπορούμε να υποστηρίξουμε ποσότητα και χαμηλές τιμές παραγωγής, αλλά μπορούμε να υποστηρίξουμε ποιότητα και προϊόντα που θα τα ζητήσει κανείς. Ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι το μέλι μας, η καπαρί μας και τα ειδικά μας προϊόντα πουλούνται πανάκριβα και όμως τα αγοράζουν γιατί είναι εγγύηση ποιότητας. Έτσι. Άρα καταλαβαίνουμε ποια είναι η λύση. Για να πω το παρόμοιο, ξέρετε όλοι το μαλλί Σέτλαντ που βγαίνει από ένα νησί της Σκωτίας και το οποίο ένα ρούχο κοστίζει πολύ περισσότερο από τα άλλα επώνυμα ρούχα, διότι είναι πολύ καλή της ποιότητας μαλλί. Δεν μπορεί να παράξει εκατομμύρια από αυτά τα είδη, φτιάχνονται βιοτεχνικά κατά κύριο λόγο και αυτά έχουν αξία. Λοιπόν, τέτοια δουλειά θέλουμε να κάνουμε στα νησιά. Έχουν πολιτισμό, έχουν περιβάλλον, έχουν παραγωγική παράδοση, δηλαδή προϊόντα τοπικά μπορούν να γίνουν αυτά. Και τι άλλο θέλουμε εμείς? Να απασχολήσουμε ανθρώπους, αυτούς που εμείς εκπαιδεύουμε, θα έλεγα, στα πανεπιστήμια, με προσόντα. Δηλαδή, η ανάδειξη του πολιτισμού πρέπει να γίνει από ανθρώπους, π.χ. αρχαιολόγους, π.χ. ανθρώπους πληροφορικής, που θα συνδέσουν και θα κάνουν πράγματα. Αυτό θέλουμε ως ανάπτυξη. Έτσι. Άρα, εκπαιδευμένους ανθρώπους, αυτό που λένε πολλοί, αλλά δεν το εννοούν, αυτό που λέμε οι οικονομολόγοι προστιθέμενη αξία, να βγαίνουν λεφτά, αλλά να μένουν και στον τόπο, με ανθρώπους που θα μένουν στον τόπο και θα αναβαθμίζουν και τις τοπικές κοινωνίες με έναν άλλο τρόπο. Άρα αυτό είναι πολύ σημαντικό. Το δεύτερο στοιχείο είναι πράσινα νησιά. Έχουμε λίγους πόρους και πρέπει να τους διαχειριστούμε με πολύ αυστηρό τρόπο. Δεν έχουμε περιθώριο να πετάμε τους πόρους πουθενά. Έτσι. Και το τρίτο, που το ξέρουμε πάρα πολύ καλά όλοι μας, είναι ότι πρέπει να παρέχονται στα νησιά ίσες ευκαιρίες με αυτές που παρέχονται στην υπηρετική Ελλάδα και Ευρώπη. Και συνθήκες υγείας και συνθήκες εκπαίδευσης και συνθήκες διαδικτύου, για να τα πάρουν και τα μοντέρνα και προσπελασιμότητας. Δεν είναι δυνατόν η Σέριφος να έχει 5 δρομολόγια την ημέρα το καλοκαίρι και 3 δρομολόγια την εβδομάδα το χειμώνα. Εμείς πάμε κανό. Με κανό. Τουλάχιστον κάνετε καθλητισμό. Λοιπόν, είναι δυνατόν να αντέξει ο Σεφιώτης που βλέπει 5 βαπόρια την ημέρα στο νησί του το χειμώνα να λέει πότε θα έρθει βαπόρι? Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Δεν μπορεί να το αντέξει. Το μυαλό δεν το χωράει. Το μυαλό νομίζουμε ότι είναι ελαστικό. Δεν το χωράει. Δεν το χωράει. Λοιπόν, άρα πρέπει να δούμε πώς αυτά τα πράγματα γίνονται πολιτικές. Και για να γίνουν πολιτικές, και δεν θα αναφερθώ σε αυτό πολύ, θέλει και ευρωπαϊκό επίπεδο, και εδώ ανοίγει ένα παράθυρο μεγάλο. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή ανακοίνωσε ότι το επόμενο έτος θα φέρει προτάσεις για στρατηγική ευρωπαϊκών νησιών.
και πρέπει να δουλέψουμε και για αυτό το επίπεδο. Μπορεί να σας φαίνεται μακρινό, αλλά είναι απαραίτητο. Ειδικά το τελευταίο μπορεί να υποστηριχτεί μόνο από ευρωπαϊκούς πόρους και όχι από ελληνικούς. Δεν ξέρουμε. Και πολλά άλλα πράγματα που δεν θα πω. Και τι θα κάνουμε, παιδιά, στα νησιά? Για μένα είναι δύο πράγματα που μπορούμε να κάνουμε που να έχουν απόδοση. Το ένα είναι θερμαλισμός και τουρισμός ευεξίας, και δεν θα έβαζα θερμαλισμός μόνο. Το είχα βάλει, αυτές οι δύο διαφάνειες τις είχα κάνει για το Βόρειο Αιγαίο. Και γιατί το είχα κάνει με θερμαλισμό? Γιατί θερμαλισμό έχουν όλα τα νησιά του Βόρειου. Όχι θερμαλισμό, πηγές σχηματικές όλα τα νησιά του Βορείου Αιγαίου. Από την Ικαρία μέχρι τη Λίμνο. Και δεν το καταλαβαίνουμε. Και στην Κύπρο το ξέρουμε. Το ξέρω. Αλλά στο Βόρειο Αιγαίο ήταν σε όλα τα νησιά. Τι σημαίνει τουρισμός ευεξίας? Σημαίνει ότι έρχομαι να ζήσω στη φύση, να μάθω τον τόπο, να φάω τοπικά και ποιοτικά και να ισορροπήσω ο εαυτός μου, γιατί ζούμε σε ένα δύσκολο καιρό και αυτό παίζει σημαντικό. Άρα να περάσουμε από αυτόν τον τουρισμό, ήρθα, έβγαλα φωτογραφία και έφυγα, έφαγα ό,τι να είναι από όπου και αν έρχεται, δεν βλέπω τίποτα, δεν γνωρίζω τον τόπο. Εγώ επιμένω ότι οι επισκέπτες μας ούτε καταλαβαίνουν τι είναι η Κύθμος και τι είναι το νησί. Έτσι, γιατί αυτό ξέρω σίγουρα, δεν καταλαβαίνουν τι βλέπουν. Γύρω και γύρω και βλέπουν κάτι. Γιατί έγινε αυτό έτσι? Τι σχέση έχει? Πώς δημιουργήθηκε? Από πού προήλθε? Τίποτα. Και ποιος θα τους εξηγήσει? Βλέποντας. Αυτά όμως οι εκπαιδευμένοι περί τον πολιτισμό, η Σέρφωση είναι η natura. Γιατί είναι natura? Ποιος θα μας πει τι είναι, γιατί είναι natura? Τι γίνεται? Και το δεύτερο, το αυτονόητο θα έλεγα, που τώρα έχει γίνει και η ευρωπαϊκή πολιτική, τα νησιά μας ζήσαν σε μεγάλο βαθμό ή σε μικρότερο, ανάλογα με το νησί, από τη θάλασσα, και θα πρέπει να ξαναζήσουν και από τη θάλασσα. Εμείς γυρνάμε την πλάτη στη θάλασσα και κάνουμε ό,τι μπορούμε στη στεριά μόνο. Χτίζοντας κυρίως. Έτσι. Αλλά και αυτό θέλει εξειδίκευση με τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά του νησιού. Δεν θα πω λεπτομέρειες αυτά, έτσι κι αλλιώς η παρουσίαση είναι στη διάθεσή σας, επομένως μπορείτε να την κάνετε ό,τι θέλετε. Γράφω αυτά τα οποία είπα προηγουμένως, σε ό,τι αφορά τον τουρισμό ευεξίας. Αλλά ναι, αυτό το μόνο που θέλω να πω ήταν ότι ξεχνάμε ότι στην ευεξία δεν είναι μόνο το ζεστό νερό, αλλά είναι και το θαλασσινό. Η θαλασσοθεραπεία, την οποία δεν μας ενδιαφέρει, λες και δεν έχουμε θάλασσα. Δεν υπάρχει θάλασσα στην Ελλάδα. Δεν υπάρχει πουθενά. Γιατί? Γιατί δεν μπορούμε να κάνουμε και στα νησιά που δεν έχουμε θερμάλτρα να κάνουμε με βάση τη θάλασσα πράγματα. Μπορούμε. Δεν το κάνουμε εμείς. Έτσι. Λες και δεν είμαστε χαρακτηρισμένοι ως προορισμός στη θάλασσα, είμαστε χαρακτηρισμένοι από τα βουνά. Έτσι. Οκ. Η γαλάζια ανάπτυξη με όλες τις δυνατότητες που υπάρχουν και όλες υπό έλεγχο. Και δεν θα μιλήσω καθόλου για αυτό, το οποίο δεν σημαίνει. Θα κάνουμε δραστηριότητες, δύο βασικές δραστηριότητες με απασχόληση και τις υποδομές που χρειάζονται για να στηριχτούν οι δραστηριότητες και οι κάτοικοι. Κατάρτιση του ανθρώπινου δυναμικού βγαίνει από τα βασικότερα ελλείμματα σε όλα τα νησιά, πέρα από το θέμα της υγείας βγαίνει αυτό, και όλα τα υπόλοιπα πρέπει να γίνουν, τα οποία δημιουργούν επίσης θέσεις εργασίας κλπ. Και δημιουργούν μια ισορροπία στο νησί. Δεν θα αναφερθώ σε αυτά γιατί είναι τα εύκολα. Πάλι, όραμα και στρατηγική στόχη. Πρέπει να ξεκαθαρίσουμε τι θέλουμε. Και εμείς μιλάμε για τρία εναλλακτικά σενάρια. Τα νησιά μας θα γίνουν όπως οικαία χώροι επενδύσεων χωρίς όρια μεγέθυνσης. Ήταν πολύ ωραία της οικίας. Δεν θα ήθελα να ήμουν οικαία. Προτιμώ που τη ακόμη δεν έχουμε δει αυτά, αν και έρχονται και σε εμάς. Αλλά το θέλουμε αυτό. Business as usual. Που αυτό θα περιγράφει το χωροταξικό του τουρισμού, να είστε σίγουροι. Δηλαδή, απλώς μεγέθυνση και όπου πάει. Και τη μεγέθυνση δεν την καταλάβουμε, έτσι. Τη ζούμε λίγο εδώ. Δηλαδή, αν θέλουμε να βάλουμε άλλους 40 ανθρώπους μέσα στο χώρο εδώ, μπορούμε να τους βάλουμε, χωράνε, χωρίς να καταρρεύσει. Όχι. Πώς μπορούμε να τους βάλουμε στα νησιά επάνω, χωρίς να καταρρεύσουν?
χωρίς να δούμε την ισορροπία. Αυτό, φέρος ικανότητα σημαίνει αυτό. Αν βάλουμε 40 όμοιοι ανθρώπους εδώ, θα σκάσουμε. Το καταλαβαίνουμε ή όχι? Το δεύτερο είναι να κάνουμε κάποια τροποποιητικά μέτρα σε έναν βαθμό, ανάπτυξη υπό όρους, που δεν είναι κακό, γιατί είμαστε στο πρώτο. Ακολουθούμε με κλειστά μάτια μου και παροπέδες στο πρώτο σενάριο. Το δεύτερο είναι μια βελτίωση. Το τρίτο είναι μια ανατροπή, αν θέλει κανείς να αλλάξει και να μιλάει πραγματικά για βιωσιμότητα, έτσι, που λαμβάνει υπόψη τη φέρουσα ικανότητα, τον υπερτουρισμό, κοιτάει αυτό που λέγαμε προηγουμένως, τον κόσμο, πώς ζει και πώς, αν είναι ευχαριστημένος. Συνδέουμε την ευζοία των κατοίκων με την ευζοία των τουριστών. Δηλαδή, περνάς καλά, το δείχνεις, έρχεται ο άλλος για να δει, αλλά βάζει και όρια. Λες, παιδιά, μέχρι εκεί. Μετά κάνει την ισορροπία. Το κράτος τι κάνει άλλο? Το πρώτο. Δεν πρέπει να Όχι, βάλει... είπα, το πρώτο κάνει. Εμείς τι να κάνουμε, πάμε να σώσουμε τι? Με ποιους? Κοιτάξτε, όχι, θα το απαντήσω επειδή αυτό είναι ένα κρίσιμο. Αν η κοινωνία δεν μιλήσει, δεν θα γίνει τίποτα. Και όταν, ναι, εμείς, όχι για να μην, όχι άλλοι, όχι, εμείς. Και επειδή είχαμε προχτές μια τέτοια συζήτηση στο τμήμα με μια παρουσίαση που έγινε από μια παλιά μας φοιτήτρια και στο Νομικό Συμβούλιο του Κράτους που μίλησε για περιβαλλοντική πολιτική και κάποιος είπε δεν υπάρχει πολιτικό κόστος. Πολιτικό κόστος υπάρχει όταν η κοινωνία το απαιτεί ή έχει διαμορφώσει τις συνθήκες που δεν θα χρειαστεί ο πολιτικός να το σκεφτεί δεύτερη φορά. Ξέρετε, δεν θυμάμαι ποια χώρα ήταν, μία πολιτικός ήταν μάλιστα, νομίζω η γυναίκα, πήγε και αγόρασε με την κάρτα του υπουργού κάτι για τον εαυτό της. Σε 2 μέρες παραιτήθηκε. Όχι γιατί ούτε τη δίρανε, ούτε τη βρίσανε, ούτε τίποτα. Η πίεση, γιατί οι αρχές υπάρχουν, την ανάγκασε να παραιτηθεί. Σε αυτό στην Ελλάδα δεν υπάρχει. Μόνο στα ζαγόρια. Τα ζαγόρια τα βάλαμε. Λοιπόν, για προστασία. τα βάλαμε, αλλά τη χτίζουν δίπλα. Χτίζει δίπλα ο εφοπλιστής. Ας μην το συζητήσουμε. Αυτό θα το πούμε και μετά. Λοιπόν, και πρέπει μετά να κάνουμε και σχέδιο. Είπαμε τις αρχές, αλλά πρέπει να δούμε και τα σχέδια. Δεν είναι να πούμε τις αρχές για να καθίσουμε και να περιμένουμε. Θα πρέπει να γίνει και σχέδιο να αντιμετωπίσει τα κύρια προβλήματα. Χαμηλή ανταγωνιστικότητα του νησιού, χαμηλή ποιότητα και προσβασιμότητα σε υπηρεσίες δημοσίου συμφέροντος που λέγαμε προηγουμένως, δημογραφική συρρήγνωση. Τι κάνουμε? Άρα θέλει δουλειά πολύ αναλυτική. Σχέδιο. Θα πω κάτι πολύ σημαντικό και αφορά τα Greek Islands. Πιθανώς πολλοί να μην τα ξέρετε. Δεν έχουν συζητηθεί. Η Κύθνος, γιατί αφορά σε αυτή τη φάση μικρά νησιά κάτω των 3.500 κατοίκων, οπότε αφορά και τη Σέριφο και την Κύθνο. Και θα πρέπει να κάνουμε σχέδιο με βάση αυτά. Το σχέδιο δεν αφορά μόνο τα 2, 3, 4 έργα που θα ενταχθούν τώρα, αλλά αφορά και το μέλλον. Είναι σχέδιο στρατηγικό πρέπει να κάνουμε. Με διαβούλευση πρέπει να το κάνουμε. Αυτό είναι δουλειά που πρέπει να γίνει. Επομένως, πρέπει να απαιτήσουμε να γίνει η συζήτηση και η διαβούλευση με όλους και κυρίως τους μόνιμους κατοίκους. Επιμένω σε αυτό. Όσο και αν με πονάει και εμένα που με λένε outlander, θεωρώ ότι πρέπει να συμμετέχουμε κι εμείς και το κάνω με όποιο τρόπο μπορώ. Ενδεικτικές δράσεις, δηλαδή πρέπει να πάει κανείς σε ανάλυση, δεν θα τα αναλύσω αυτά γιατί θέλω να πάω στο θέμα το οποίο μας απασχολεί, αλλά πρέπει να το βάλουμε, ήθελα να το βάλουμε, δηλαδή και εννοώ την επένδυση των λουτρών, αλλά πρέπει να το βάλει κανείς σε ένα ευρύτερο πλαίσιο. Δεν πάει ξεκομμένο. Κάνουμε μία επένδυση. Κάνουμε μία επένδυση σε ένα πλαίσιο που υπάρχει. Και πρέπει να την αποδεχτούμε, την απορρίψουμε με βάση το πλαίσιο που υπάρχει. Και εδώ δεν δίνω εγώ απαντήσεις. Όπως όταν κάνουμε τις διαβουλεύσεις στα νησιά, θα σας πω κάτι το οποίο το θεωρώ ότι ως μελετητής είναι υποχρέωσή μου. Εγώ έρχομαι να σας πω ότι ξέρετε, αν πάρετε αυτό το δρόμο, θα πάτε στον Παράδεισο και από εκεί θα πάτε στην Κόλαση ή εδώ ή κάπου ενδιάμεσα. Όχι να σας πω πάρτε αυτόν τον δρόμο γιατί αυτός θεωρώ ότι είναι καλός.
Εγώ δεν έχω κανένα δικαίωμα να πω στους ακινθινιούς τι θα κάνουν. Εγώ, ως επιστήμονας, να τους εξηγήσω, παιδιά, αν πάτε από εκεί, δεν τα βλέπω καλά τα πράγματα. Σε 10 χρόνια, σε 15. Αν θέλετε να βγάλετε λεφτά στα 5 χρόνια, είναι καλός ο δρόμος, αλλά μετά αφήστε το. Τι θα γίνει. Έτσι. Λοιπόν, και έχουμε κάποια ερωτήματα στα οποία πρέπει να απαντήσουμε. Έτσι. Οικονομικά θέματα και δεν είναι και όλα τα ερωτήματα. Το πρώτο είναι, με βάση το σχήμα που παρουσίασα πάρα πολύ γρήγορα, πώς ερμηνεύουμε τον τουρισμό, είναι το πρώτο. Τι καινούργια δαπάνη θα φέρει η επένδυση, θα φέρει, πόσοι θα είναι, έτσι. Και το δεύτερο μετά είναι πόσοι από τη δαπάνη αυτή θα μείνει στον τόπο, κέρδη, ιδιοκτησίας, μισθοί, αγορές, υπηρεσίες. Αυτά πρέπει να σταθμιστούν. Δεύτερον, πόσο θα διαφοροποιήσει την τοπική παραγωγή, δηλαδή, ας πούμε, αν ο επενδυτής αγόραζε μόνο τοπικά, μπορούσε να παρακινούσε τους ντόπιους να παράξουν και άλλα πράγματα. Όχι να θέλει την ντομάτα μισό ευρώ. Μισό ευρώ την ντομάτα θα την βρει πιθανώς στην Αμαλιάδα. Στην καλύτερη περιπτώσεων ή στην Πολωνία. Διότι στη Σέρβια τρώμε πολωνικές ντομάτες. Εσείς δεν ξέρω τι τρώτε, εμείς τρώμε από την Πολωνία ντομάτες. Κατά το ίμιση. Λοιπόν, πόσο θα διαφοροποιήσει τα εισοδήματα στον τόπο, τα είναι ερωτήματα που έχουμε να καλούμαστε να απαντήσουμε. Ποια θα είναι η διάρκεια λειτουργίας της μονάδας, θα αλλάξει την εποχικότητα του τουρισμού στην Κύπρο? Δεν λέω εγώ όχι. Είναι τα ερωτήματα που βάζω καταρχήν. Θεωρητικά, ο θερμαλιστικός τουρισμός, ναι, αλλάζει την εποχικότητα. Είναι ένα από πολύ θετικά πράγματα, ενώ είναι μια ιδιαίτερη μορφή ειδικού ενδιαφέροντος που μπορεί να αλλάξει την εποχικότητα, εάν προφανώς λειτουργήσει η μονάδα κανονικά. Θα μπορείς να λειτουργεί όλο το χρόνο. Δεν έχει λόγο να κλείσει το χειμώνα. Η μονάδα. Θα μπορούσε να έχει κόσμο έτσι. Δεν έχει καλά. Αυτά, να σας πω, αυτό είναι μια συζήτηση που μπορεί να μην φτάνει να βάλει καράβια, γιατί με τους 99 τουρίστες να μην φτάνουν. Όλα αυτά είναι μια συζήτηση η οποία είναι δυναμική και θα πρέπει και ο Δήμος να παίξει το ρόλο του. Έτσι, όλα είναι. Δηλαδή, το ότι δεν παίρνω την Κύθνο με τις δυσκολίες που αισθάνομαι ότι έχει, και κυρίως γιατί εμένα δεν μ' άρεσε ποτέ το Λαύριο, να το πω έτσι. Γιατί για να πάω στο Λαύριο από την κέντρο της Αθήνας. Τι? Είναι πολύ ωραίο το Λαύριο και μακάρι να ήταν λιμάνι πραγματικό. Ναι, αλλά για να πάω στο Λαύριο από το κέντρο της Αθήνας. 70 ευρώ. Ταξί. Λοιπόν, δεν είναι. Γιατί? Εγώ ευτυχώς. Πρέπει να υπάρχει και τα δύο. Και ο Πειραιάς και. Λοιπόν, μια μεγάλη συζήτηση κι αυτή. Αλλά όλα αυτά θέλουν συζήτηση, θέλουν και λύσεις. Δεν μπορεί να κάνει, παίρνω το βαπόρ και το πηγαίνω εκεί και μετά να λέω, επειδή το έζησα μεταξύ όλων των αμαρτιών που έχω κάνει στη ζωή μου, έχω διατελέσει και Γενικός Γραμματέας Αιγαίου και Νησιωτικής Πολιτικής το 12-13 και επικεφαλής Περιφερειακής Παράταξης στο Βόρειο Αιγαίο από το 14 έως το 23. Επομένως, έχω εμπλακεί και στην πολιτική ενεργά. Και ξέρω τι σημαίνουν όλα αυτά, δεν είμαι μόνο θεωρητικός. Πώς θα επηρεάσει το τουριστικό προϊόν του νησιού, πώς θα επηρεάσει την οικονομία του νησιού, θα γίνει πιο τουριστική, πιο ισόρροπη, θα επηρεάσει το επιχειρηματικό κλίμα του νησιού, θα φέρει καινούργια πράγματα, γιατί τις επενδύσεις περιμένουμε και για ένα άλλο λόγο, να αλλάξουν λίγο και μυαλά οι άνθρωποι, να πω, και συνήθειες και μισθούς και όλα αυτά τα πράγματα. Θα βελτιώσει πράγματα μια επένδυση. Πόση απασχόληση θα δημιουργήσει στο νησί, με τι διάρκεια και με ποια προσόντα? Κάποιοι θα εγκατασταθούν στο νησί ή θα είναι όλοι ήρθαμε και φύγαμε και θα δημιουργηθούν προβλήματα, υπόθηκε προηγουμένως, που θα τους κοιμήσουμε. Απλώς. Και πάλι, πώς θα βελτιωθούν τα εισοδήματα των κατοίκων άμεσα και έμεσα? Άμεσα γιατί θα απασχολούνται και έμεσα γιατί θα πάρουν δουλειές μέσα από τη λειτουργία της μονάδας. Προφανώς, και δεν το έχω βάλει εδώ νομίζω καθόλου, το είπα προηγουμένως λίγο, προφανώς και εμένα θα με ενδιέφερε, το είπα,
άξονα ανάπτυξης, ο βιωματικός τουρισμός θεωρώ ότι είναι κορυφαία εξέλιξη. Θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό ότι θα επισκευαστεί ένα κτίριο ιστορικό με όλη τη σημασία της λέξεως και διατηρηταίο, και δεν θα ήθελα να έχω όπως στη Λέσβο, όσοι την ξέρετε, ένα αντίστοιχο Σάρλιτζα το οποίο έχει καταρρεύσει, είναι μόνο εξωτερική τύχη, ότι τώρα ξαναφτιάξαν τη σκεπή και δεν χρησιμοποιείται και εδώ και 50 χρόνια, κάτι σας λέει αυτό, έτσι. Και θα μπορούσε να είναι πυλώνας ανάπτυξης αυτής της περιοχής, αλλά έκλεισε και τα θερμά. Εδώ έχουν κλείσει εδώ και 15 χρόνια και η αματική πηγή, πέρα από το ξενοδοχείο που ήταν δίπλα. Λοιπόν, και λες γιατί όχι, και γιατί να χτίσω κάτι άλλο καινούριο, ενώ μπορώ να φτιάξω αυτό, και σήμερα γίνονται θαύματα με την τεχνολογία που έχουμε, και τα παλιά κτίρια μπορούν να γίνουν υπέροχα, από μία πέτρα να φτιάξει το παλιό κτίριο όπως ήταν, έτσι. Έχουμε νερό για κατανάλωση. Αυτό ζητάει καταρχήν, με τα στοιχεία που δίνει, το οποίο είναι περίπου το 10% του νερού που γράφει η μελέτη ότι παράγεται στο νησί, λέω, στα Λουτρά. Άκουσα ότι φέτος οι διακοπές του νερού ήταν μεγάλες. Εάν ζητηθεί άλλο 10% αύξηση του νερού, γιατί αυτό είναι που λέμε η ικανότητα. Ξέρετε, δεν θα πάρει τα 35 πρώτα κυβικά, θα προσθεθούν στα κυβικά που ζητάνε, στο σύνολο που ζητάτε ήδη οι κάτοικοι της περιοχής, και άλλο τόσο. Υπάρχει. Πώς θα αντιμετωπίζετε αυτό το πράγμα? Πώς θα επηρεαστεί η διαθεσιμότητα και η ποιότητα νερού? Να κάνω μία παρένθεση για να μην παρεξηγηθώ. Εμείς, όπως και η Κατερίνα, είδαμε τη μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων αυτού του έργου που βρίσκεται στις πρόθεση. Δεν έχουμε δει καθόλου, απλώς φωτογραφίες έχουμε δει, των υπόλοιπων σχεδιασμών που συζητιόνται από τον ίδιο επενδυτή, τα σπίτια από πάνω. Αυτά δεν τα έχουμε δει εμείς. Να έχουμε ξεκάθαρη. Η μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων αφορά την ανακατασκευή του ξενία, του κεντρικού, και τίποτα άλλο. Μπροστά την Αλάνα. Ούτε μπροστά την Αλάνα. Τα σχέδια που έχουμε δει δεν αφορούν τίποτα. Τη μελέτη 200 σελίδων που διαβάσαμε με την Κατερίνα για να περάσουμε ωραίο τριήμερο, αφορούσε το κτίριο, και αυτά τα στοιχεία σας παρουσιάζω και εγώ εδώ. Έτσι, την εικόνα την είχα δει και την είχα ξεχάσει και την είδα ξανά σήμερα. Με τα κτίσματα από πάνω, τώρα μέσα στη ζώνη των ιαματικών νερών να κάνεις κτίσματα κλπ. Συζήτηση μεγάλη. Δεν θα μπω σε αυτήν, αλλά ήταν το πρώτο πράγμα που σκέφτηκα, διότι οι ιαματικές πηγές έχουν ζώνη προστασίες. Δεν χτίζεις δίπλα. Έτσι. άμα διαταράξεις τις ιαματικές πηγές, τι θα το κάνεις? Σκοπός είναι να προστατευτούν οι ιαματικές πηγές. Κάποιος πρέπει να πει ότι ποια είναι η ζώνη που δεν πρέπει να δομηθεί καθόλου λόγω των νερών και από πού έρχονται, που εγώ δεν ξέρω. Δεύτερο, παράγονται απόβλητα. Πού θα πάνε? Διάβασα τα σενάρια της μεταφοράς τους, από ό,τι ξέρουμε, τα λίγα ξέρω ότι μπορεί να κάνει κανείς μια μικρή compact μονάδα, να τα επεξεργάζεται και να τα χρησιμοποιεί. Δεν χρειάζεται να τα διαθέτει στο Δήμο. Έτσι, μια μικρή μονάδα, αλλά είναι μια επένδυση. Δεν ζητάει κανείς να κάνει βιολογικό καθαρισμό ανοιχτό, μεγάλο. Προφανώς κανείς δεν τον ήθελε μέσα στο κέντρο του οικισμού. Δηλαδή, εγώ στην αρχή σκεφτόμουν θα τον έκανα το βιολογικό μπροστά στο οικόπεδο. Και έλεγα Παναγία μου σώσει. Δεν ήταν αυτό. Ήταν να κάνει κανείς έναν compact και να διαθέτει το νερό σε χρήση όχι πόσιμο βέβαια νερό. Άρα, τι κάνουμε με αυτό? Ποια πίεση θα δημιουργήσει στο πληροφοριακό, γενικότερα συνοστισμό, φέρνου κλπ. Μια μικρή μονάδα 99 ατόμων, όχι πολύ μεγάλο. Τα υπόλοιπα όμως, εγώ δεν τα εξέτασα καν. Έτσι. Θα δημιουργήσει συνθήκες υπερτουρισμού? Δεν νομίζω. 99 άτομα δεν δημιουργούν συνθήκες υπερτουρισμού. Και γι' αυτό η πρώτη μου διάθεση ήταν ναι, θέλουμε αυτή. Εγώ θα ήθελα αυτή την επένδυση κάτω από προϋποθέσεις, αλλά αυτή την επένδυση. Όχι αυτή την επένδυση ως όχημα άλλων επενδύσεων, την οποία, γιατί το λέω αυτό? Αυτό που παρατηρούμε με αυτά που έλεγε ο Άλεξ, για να ξεφύγουν από μια σειρά από περιβαλλοντικούς όρους, τι λένε? Το 99 μ' αρέσει, γιατί λένε
θα κάνουμε μία μονάδα, δεν ξέρω αν είναι μεγαλύτερο, τόσων ανθρώπων, οι οποίοι περνάνε από ελαφρύ έλεγχο περιβαλλοντικών όρων. Κάνουν αυτή τη μονάδα και μετά λένε «Α, στην ΚΕΑ, θα προσθέσουμε και άλλα 300». Αυτά περνάνε όμως πάρα πολύ εύκολα μετά. Το ερώτημα είναι, έτσι, ότι δεν μπορεί να αποτελέσει, ναι, υπό προϋποθέσεις θα έλεγα εγώ στην αυτόνομη μονάδα, αλλά θα ήθελα να δω όλο το σχέδιο για να μπορώ να κρίνω όχι μόνο περιβαλλοντικά και οικονομικά και κοινωνικά, περιφέρουσα της ικανότητας και όλα αυτά. Αλλά σαφώς ο πυρήνας του σχεδίου, δηλαδή ιαματικός τουρισμός και επισκευή ενός κτηρίου παραδοσιακού, για μένα είναι ναι. Ευχαριστώ πολύ. Γιάννη, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Όσες φορές και να το παρακολουθήσουμε, δεν σε χορταίνουμε. Ήσουν κείμενος. Στη συνέχεια, η Καταρίνα Γιαννικάρη, καταγόμενη από Σύπνο και Μήλο, περιβαλλοντολόγος, φοιτήτρια του κ. Σπηλάνη, στη Μυτιλήνη, θα μας μιλήσει συγκεκριμένα τώρα πια για το ξενοδοχείο των Λουτρών, για το ξενία και την περιβαλλοντική μελέτη. Καταρίνα, έχεις το λόγο. Ευχαριστώ πολύ. Ναι, ναι, ναι. Ναι, ναι. Καλησπέρα και από μένα. Τώρα εγώ μετά από τους δύο χυμάρους δεν ξέρω πώς θα μπορέσω να το συνεχίσω. Θα πάμε λίγο πιο πεζά στη μελέτη. Η μελέτη λοιπόν αφορά την αποκατάσταση και επαναλειτουργία του ιστορικού συγκροτήματος του Ξενία της Κύθνου, των ιαματικών πηγών των Αγίων Αναργύρων και Κακάβου και ως κέντρο ιαματικού τουρισμού και θερμαλισμού. Να πούμε ότι μέχρι στιγμής έχουν περάσει σαν αδειοδοτήσεις από την Φορέα Νεωτέρων Μνημείων και κρεμούν οι άδειες από την Πολεοδομία και την Αρχιτεκτονική Επιτροπή, αφού πρώτα πρέπει να προηγηθεί μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων, το οποίο είναι το βασικό εργαλείο για τις επόμενες αδειοδοτήσεις. Έτσι. Πού φαίνεται. Λίγα λόγια για τη μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων, τι είναι και ποιος είναι ο ρόλος της. Ουσιαστικά θέλω λίγο να αναφέρω εδώ πέρα κάτι που αναφέρεται μέσα στη μελέτη, ότι είναι πλέον αποδεκτό ότι στο πλαίσιο της βιώσιμης ανάπτυξης η εκτίμηση των επιπτώσεων από την υλοποίηση ενός έργου πρέπει να βασίζεται στην περιβαλλοντική του διάσταση και στις επιπτώσεις σε κοινωνικό κεφάλαιο και όχι μόνο αποκλειστικά σε οικονομικά κριτήρια. Επομένως, είναι ένα επιστημονικό εργαλείο για την εκτίμηση των επιπτώσεων, είτε στο φυσικό είτε στο ανθρωπογενές περιβάλλον, και εξετάζει όλα τα στοιχεία αυτά που θα μπορούσαν να προληφθούν, να μειωθούν και να παρακολουθηθούν. Η εκπόνηση, λοιπόν, η διαδικασία για μια μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων ξεκινά από την εκπόνηση από τον φορέα του έργου, δηλαδή από τον εκάστοτε επενδυτή, και μετά ακολουθεί μια δημόσια μια διαβούλευση, μια υποβολή στη δημόσια αρχή, μετά η διαβούλευση με φορείς και με πολίτες και στο τέλος βγαίνει η απόφαση έγκρισης περιβαλλοντικών όρων. Το ιστορικό πλαίσιο λίγο του έργου, ξέρετε όλοι πολύ καλά, είναι στα Λουτρά, έχει ιδιαίτερη αρχιτεκτονική και ιστορική αξία. Κατασκευάστηκε το 1845 από τον αρχιτέκτονα Χάνσεν και τροποποιήθηκε αργότερα από τον Ερνέστο Τσίλε. Τη δεκαετία του 60 το Ξενία αποτέλεσε τμήμα του δικτύου των Ξενία για τις τουριστικές αναπτύξεις των διαφόρων νησιών και το 1999 σταμάτησε να λειτουργεί.
συνδέεται άρρηκτα με την τουριστική ανάπτυξη του νησιού και με τον ιαματικό τουρισμό και το κτίριο έχει χαρακτηριστεί διατηρητέα από το 1995. Πλέον έχει παραχωρηθεί από το ΤΑΙΠΕΔ στην εταιρεία Ξενία Κύθνος για 99 έτη και είναι η επένδυση που θα αναφέρουμε στη συνέχεια. Εδώ είναι μια άποψη των πρώτων σχεδίων του υδροθεραπευτηρίου του Εκεί. Ναι, αριστερά είναι λοιπόν πώς είναι τώρα και δεξιά είναι η μακέτα πώς θα γίνει. Ουσιαστικά δεν φαίνονται μεγάλες παρεμβάσεις εκτός από τη πισίνα που είναι στον μπροστινό χώρο. Εδώ είναι μια κάτωψη από πάνω λοιπόν. Αριστερά είναι το υδροθεραπευτήριο, στην μέση είναι το ξενή και δεξιά είναι τα συνοδά κτίσματα. Ναι. Εδώ λοιπόν βλέπουμε λίγο ποια είναι η κατάσταση αυτή τη στιγμή, δηλαδή πριν γίνει το έργο. Είναι ένα φυσικό περιβάλλον το οποίο είναι κοντά σε προστατευόμενες περιοχές Natura. Έχουμε τις ιαματικές πηγές θερμομεταλλικού νερού ως σημαντικό φυσικό πόρο. Η χλωρίδα και η πανίδα είναι περιορισμένες λόγω της ανθρώπινης παρουσίας και τα πολυδομικά χαρακτηριστικά τους είναι, όπως είπαμε, το διατηρηταίο κτίριο. Έχει εμφανείς φθορές, είναι εγκαταλελειμμένο και όλες οι υποδομές είναι βαθμισμένες. Και όσον αφορά το κοινωνικό και πολιτιστικό περιβάλλον, βλέπουμε ότι υπάρχει μεν η ιστορική αξία της περιοχής, αλλά υπάρχει πλήρης αποσύνδεση του συγκροτήματος από το κοινωνικό και τουριστικό δίκτυο. Τώρα για να περάσουμε στα βασικά στοιχεία του έργου και την εκτίμηση των περιβαλλοντικών επιπτώσεων, να πούμε ότι σκοπός είναι να παρουσιαστούν συνοπτικά τα αποτελέσματα της μελέτης αυτής, από τις επιπτώσεις του έργου στο φυσικό και ανθρωπογενές περιβάλλον, τόσο κατά την κατασκευή όσο και κατά τη λειτουργία του. Κατά την κατασκευή, όπως φαίνεται και από τη μελέτη, δεν υπάρχουν μεγάλες οχλήσεις, δηλαδή είναι μέσα στα πλαίσια του φυσιολογικού, όπως κάθε νέας κατασκευής. Θα εστιάσουμε κυρίως στη φάση λειτουργίας σε κάποια στοιχεία που θεωρούνται ότι πρέπει λίγο να προσθεθούν περισσότερο. Στις θετικές λοιπόν συνέπειες λέμε ότι φυσικά πρέπει να αξιοποιηθεί και να αναδειχθεί το εγκαταλειμμένο ιστορικό και διατηρηταίο συγκρότημα.
Θα υπάρχει επαναλειτουργία του ιαματικού λουτρού με οργανωμένο τρόπο και αναβαθμίζεται η περιοχή. Θα ενισχυθεί ο τοπικός τουρισμός, θα δημιουργηθούν θέσεις εργασίας, θα επιμικυνθεί η τουριστική περίοδος λόγω της συγκεκριμένης τουριστικής θεματικής. Και το έργο θα έχει σαφές αποτύπωμα με την προϋπόθεση ότι θα εφαρμοστούν σωστά κάποια περιβαλλοντικά μέτρα. Αυτό που αλλάζει και πρέπει να προσέξουμε ιδιαίτερα είναι αυτά τα 4 σημεία. Η διαχείριση δηλαδή, των υδατικών πόρων, όσον αφορά την ίδρυυση και την άρδευση, η διαχείριση των υγρών αποβλήτων, η θέση στάθμευσης και η διαχείριση του νερού των ιαματικών πηγών. Στη φάση λειτουργίας, λοιπόν, βλέπουμε ότι η υδροδότηση του συγκροτήματος θα πραγματοποιείται μέσω του δικτύου του Δήμου. Θα καλύπτονται οι ανάγκες σε νερό ανθρώπινης κατανάλωσης για τη λειτουργία της πτέρυγας του υδροθεραπευτηρίου, της ξενοδοχειακής μονάδας, η πλήρωση της κολυμβητικής δεξαμενής και οι απαιτούμενες ποσότητες για άρδευση. Σύμφωνα με το σχέδιο της επένδυσης, θα φτιαχτεί και μια δεξαμενή 50 κυβικών μέτρων που θα χρησιμοποιείται σαν αποθήκη για τις ανάγκες σε νερό χρήσης μιας πισίνας για 108 άτομα, επιφάνειας 300 τετραγωνικών μέτρων και χωρητικότητας 350 κυβικών μέτρων νερού. Με υπολογισμό ημερήσιας αναπλήρωσης 3 κυβικών μέτρων. Θα υπάρξει επίσης και μια δεξαμενή για την άρδευση του κήπου επιφάνειας που θα είναι 2.102 τετραγωνικά μέτρα. Επομένως, σύμφωνα με τους υπολογισμούς της μελέτης, οι ανάγκες για ίδρυυση είναι 31 κυβικά μέτρα την ημέρα. Οι ανάγκες για άρδευση είναι... Ευχαριστώ πολύ. Οι ανάγκες για άρδευση θα είναι 3,5 με 3,8. Επομένως, η συνολική ανάγκη για ίδρυυση θα είναι 35 κυβικά μέτρα, το οποίο με βεβαίωση του Δήμου θα το παρέχει το δημοτικό δίκτυο. Αρκεί απλώς να αναλογιστούμε ότι ένα καζανάκι χρησιμοποιεί 6 λίτρα. Οπότε για 35 κυβικά είναι σαν να χρησιμοποιείς 160 καζανάκια. Τι είπα? Όχι, 35 κυβικά είναι πάρα πολύ καλά. Για ένα κυβικό. Εντάξει, ένα. Μιλάς από πάνω. Όχι, διαβάζω. Ωραία. Η πρόβλεψη λοιπόν για την πισίνα της επιφάνειας των 300 τετραγωνικών μέτρων σε ένα νησί που ήδη αντιμετωπίζει η λειψιδρία είναι περιβαλλοντικά ατυχής επιλογή και συστήνεται να αναθεωρηθεί ο σχεδιασμός. Η λογική λέει ότι η προσθήκη εξωτερικής πισίνας σαν στοιχείο δεν εναρμονίζεται με το φυσικό περιβάλλον και δεν αποτελεί στοιχείο κυκλαδίτικης αρχιτεκτονικής, πόσο μάλλον όταν είναι η απλή θάλασσα σε 70 μέτρα. Τώρα για το θέμα της λειψιδρίας έχουμε τα στοιχεία που έχουμε βρει από το Δημοτικό Συμβούλιο, τα οποία αναφέρουν ότι ειδικότερα για τον οικισμό των λουτρών, όπως είπε ο κ. Πιλάνης προηγουμένως, όπου εντάσσεται υπό μελέτη έργο, το εσωτερικό ιδρευτικό δίκτυο διανομής τροφοδοτείται κυρίως από δεξαμενή αποθήκευσης χωρητικότητας 400 κυβικών μέτρων. Οι μερίσιες ανάγκες του οικισμού σε νερό τους ερηνούς μήνες ξεπερνούν τα 400 κυβικά μέτρα, όπως προκύπτει από τα δεδομένα του συστήματος τηλεμετρίας. Όσον αφορά πάλι το θέμα της πισίνας, υπάρχει ο κανονισμός ίδρυυσης του Δήμου Κύθνου του 2023, που αναφέρει «Απαγορεύεται στους συντρεβόμενους η προμήθεια νερού από το Δημοτικό Δίκτυο Ίδρυυσης για το γέμισμα πισινών και δεξαμενών. Το πρόβλημα της λειψιδρίας που παρουσιάζεται τα τελευταία χρόνια στο νησί επιβάρυνε τον υδροφόρο ορίζοντα με αποτέλεσμα να μειωθεί η παροχή νερού από πηγές και γεωτρήσεις. Συστήνεται η προμήθεια νερού να γίνεται από ιδιώτες με υδροφόρα οχήματα». Σε αυτό να προσθέσουμε επίσης άλλο ένα στοιχείο, το περιοδικό διάταγμα του 2002 που χαρακτηρίζει την Κύθνο τόπο ιδιαίτερου φυσικού κάλους, που ορίζει ότι επιτρέπεται η κατασκευή πισίνας σε οργανωμένες τουριστικές μονάδες υπό την προϋπόθεση ότι η αναγκαιότητά της διαπιστώνεται από τις αρμόδιες υπηρεσίες του Υπουργείου Αιγαίου. Δεν υπάρχει κάποια έγκριση από το Υπουργείο Αιγαίου, όπως βλέπουμε στη μελέτη. Ναι. Ωραία. Οπότε
αυτό που, εφόσον λοιπόν το νερό είναι αποκλειστικά από το δίκτυο, οι προτάσεις που μπορούμε να κάνουμε είναι επαναχρησιμοποίηση επεξεργασμένων λιμάτων για άρδευση, απομόνωση της λειτουργίας της πισίνας από το δίκτυο του πόσιμου νερού, είτε να μην γίνει καθόλου η πισίνα, σύμφωνα με τα παραπάνω, είτε εφόσον εγκριθεί από τις διάφορες υπηρεσίες, να γεμίζεται αποκλειστικά με θαλασσινό νερό. Να υπάρχουν έξυπνοι μετρητές και να λειτουργήσει το σύστημα ομβρίων υδάτων, το οποίο η μελέτη αναφέρει ότι ο φορέας θα εξετάσει τη δυνατότητα συλλογής ομβρίων υδάτων. Η εξοικονόμηση λοιπόν του νερού δεν είναι απλώς ένα τεχνικό ζήτημα, είναι θέμα κοινωνικής ευθύνης, ειδικά σε ένα νησί όπου το νερό είναι περιορισμένο και πολύτιμο αγαθό. Ναι, να προχωρήσουμε λίγο τώρα στα υγρά απόβλητα. Στην περιοχή της δραστηριότητας αναφέρει στη μελέτη ότι δεν υφίσταται αποχετευτικό δίκτυο. Κατά συνέπεια, ο φορέας θα προβεί σε προσωρινή αποθήκευση των προς διαχείριση παραγόμενων υγρών αποβλήτων, τα οποία θα απομακρύνονται από το Δήμο Κύθνου. Υπάρχει βεβαίωση του Δήμου Κύθνου, πάλι το 2023, ότι θα πηγαίνει κάθε 3 μέρες και θα παραλαμβάνει 30 κυβικά, θα παραλαμβάνει τα κυβικά τα οποία θα έχουν αποθηκευτεί σε μια δεξαμενή που θα, υδατοστεγή δεξαμενή που θα έχει κατασκευαστεί μέσα στην εγκατάσταση. Ωστόσο, για την Κύπρο που θα ξέρετε εσείς καλλιτεργημένα, τα δίκτυα αποχέτευσης δεν υπάρχει εγκατάσταση βιολογικού καθαρισμού. Στους 2 μεγαλύτερους οικισμούς του νησιού, στη χώρα και στην Τριοπίδα, δηλαδή υπάρχει αποχετευτικό δίκτυο, ενώ στους υπόλοιπους οικισμούς τα λίμματα οδηγούνται σε απορροφητικούς ή στεγανούς βόθρους. Στην Τριοπίδα έχει εγκατασταθεί η μονάδα επεξεργασίας βοθρολιμάτων και τα λίμματα του αποχετευτικού δικτύου της Τριοπίδας, καθώς και αυτά των στεγανών βόθρων από διάφορα σημεία του Δήμου, οδηγούνται στη μονάδα για επεξεργασία. Ωστόσο, δεν υπάρχουν στοιχεία για το πόσα κυβικά μπορεί να δεχτεί ημερησίως αυτή η μονάδα επεξεργασίας λιμάτων. Και σύμφωνα με τα στοιχεία ότι υπάρχει ένα ιδιωτικό βιτίο χωρητικότητας 15 κυβικών μέτρων που υπάρχει σύμβαση μόνο τους καλοκαιρινούς μήνες, αυτό θα είναι κάτι πάρα πολύ δύσκολο. Οπότε ο τρόπος διαχείρισης είναι πρακτικά ανεφάρμοστος για μια μονάδα τέτοιου μεγέθους, 96 κλινών, και να έχει σοβαρούς κινδύνους περιβαλλοντικής επιβάρυνσης και λειτουργικής δυσκολίας για το Δήμο. Ο Δήμος δεν πρέπει να επομίζεται συστηματικά τη μεταφορά αστικών ξενοδοχειακών λιμάτων με βιτιοφόρο, γιατί αυτό μεταθέτει το λειτουργικό βάρος και τον κίνδυνο ρύπανσης στο δημόσιο φορέα. Δηλαδή, ουσιαστικά η μελέτη έγινε. Αυτό είναι φοβερό τώρα. Η μελέτη έγινε για το συγκεκριμένο έργο, το οποίο από εκεί και πέρα, όταν απομακρύνονται από εκεί, δεν ενδιαφέρει, δεν εξετάζεται τι θα γίνει μετά και πώς θα επιβαρύνει το δημόσιο φορέα. Εφόσον ο δημόσιος φορέας, δεν ξέρω αν υπάρχουν στοιχεία ή όχι, έχει δώσει αυτές τις βεβαιώσεις. Η παραλία λοιπόν και τα θαλάσσια ύδατα χαρακτηρίζονται σύμφωνα με τις τοπικές μετρήσεις πολύ καθαρά, οπότε η προστασία της ποιότητας των θαλασσίων νερών είναι καθοριστικής σημασίας. Η λύση νομίζω είναι αυτοδύναμη, δηλαδή πρέπει να εγκατασταθεί μια μικρή σύγχρονη μονάδα βιολογικού καθαρισμού, διβάθμιου βιολογικού καθαρισμού, που να μπορέσουν να χρησιμοποιηθούν ξανά τα λίμματα για άρδευση χώρων πρασίνου και με συστήματα παρακολούθησης εκροής. Με τον τρόπο αυτό θα μειώνεται το χρονικό διάστημα που το βιτίο θα πρέπει να κάνει τις μεταφορές και να τα πηγαίνει στην Τριοπίδα, και θα υπάρχει και μια αυτονομία προφανώς στη μονάδα. Στη μελέτη αναφέρεται ότι δεν επιλέχθηκε αυτή η λύση γιατί είναι κοστοβόρα και δεν θεωρούν ότι αξίζει ενεργειακά. Ωστόσο, σύμφωνα με τις άλλες λύσεις που έχουν παρουσιάσει, κατά την ταπεινή μου άποψη, αυτή είναι η πιο σωστή. Ναι, συγγνώμη. Τώρα πηγαίνουμε σε ένα άλλο θέμα, επίσης που λίγο απασχολεί, για το τι μπορεί να γίνει.
είναι το θέμα της στάθμευσης. Έχουν προβλεφθεί για την ξενοδοχική μονάδα των 96 κλινών με 30 εργαζόμενους θέσεις πάρκινγκ, 7 θέσεις πάρκινγκ, το οποίο εφόσον δεν υπάρχει μέσο συγκοινωνίας, δηλαδή από ό,τι γράφει στη μελέτη δεν υπάρχει λεωφορείο που να εξυπηρετεί. Είναι ένας δρόμος που να εξυπηρετεί τη σύνδεση με το λιμάνι. Το 90% των επισκεπτών έρχεται με αυτοκίνητο ή νοικιάζει αυτοκίνητο. Οι όποιες προμήθειες, είτε για τις ανάγκες του ξενία, είτε τα οχήματα του Δήμου, μεταφοράς απορριμμάτων, βιτιοφόρα κτλ. Μετακινούνται από αυτό το δρόμο, θα δημιουργήσει μεγάλη συμφόρηση και κυκλοφοριακό πρόβλημα. Και εφόσον ο μοναδικός χώρος στάθμευσης είναι η Αλάνα μπροστά από το ξενοδοχείο που είναι δημοτική, πρέπει να προβλέψουν παραπάνω χώρους στάθμευσης, γιατί αλλιώς θα επιβαρυνθεί το υπόλοιπο κοινωνικό σύνολο που ζει εκτός της ξενοδοχειακής μονάδας. Αν πάλι σύμφωνα με τα σχέδια που δεν μπορούμε να τα επιβεβαιώσουμε, αλλά έχουν ανακοινωθεί, αν η Αλάνα αυτή γίνει πάρκο, τότε το πρόβλημα θα γίνει 2 φορές μεγαλύτερο. Άλλο συμβιβάνει. Τώρα βγαίνουμε στο άλλο θέμα που είναι επίσης πολύ σημαντικό, που είναι οι αιματικές πηγές σαν δημόσιο αγαθό, η ποιότητά τους και λίγο το νομικό πλαίσιο και η προστασία τους. Ο νόμος 3498 ρυθμίζει ειδικά θέματα γύρω από τις ιαματικές πηγές και την αξιοποίησή τους. Ορίζει ποια είναι η ιαματική φυσική πόρη και προβλέπει ζώνες προστασίας και ειδικές προδιαγραφές για εγκαταστάσεις ιαματικού τουρισμού. Οπότε η μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων πρέπει ρητά να αποδείξει τη συμβατότητα με τις διατάξεις αυτές και να τεκμηριώσει ότι οι παρεμβάσεις δεν απειλούν τις ιαματικές πηγές. Στις ιαματικές πηγές λοιπόν υπάρχουν 3 ζώνες προστασίας που έχουν οριστεί και από τη μελέτη. Εδώ πέρα. Οπότε εφόσον αυτές οι ζώνες προστατεύονται για τη μη μόλυνση των ιαματικών λουτρών, είναι λίγο πορείας άξιων πως δεν έχει αναφερθεί καθόλου το θέμα των εξκαφών. Δηλαδή με όλες αυτές τις εξκαφές που θα γίνουν, δεν ξέρω κατά πόσο δεν θα επηρεαστούν οι πηγές αυτές. Δεν αναφέρεται καθόλου στη μελέτη. Σύμφωνα λοιπόν με τη μελέτη για το θέμα των... Εδώ είναι ένα πινακάκι που δείχνει τις δύο πηγές του Κακάβου και των Αγίων Αναργύρων, τη δυναμικότητα της κάθε πηγής. Και σύμφωνα με τις μελέτες, επίσης, ο όγκος μάλλον η κάθε πηγή βγάζει, μάλλον και 2 πηγές, το σύνολο βγάζουν 17 κυβικά μέτρα την ώρα. Η ανάγκη για τα ιαματικά νερά του συγκροτήματος είναι 40 κυβικά μέτρα την ώρα. Επομένως, υπολείπονται 23 κυβικά μέτρα. Για τον λόγο αυτό, συγγνώμη, είναι σε επόμενη διαφάνεια. Εδώ είναι οι υφιστάμενες διαμορφώσεις για την όδευση του ιαματικού νερού στην ακτή. Εδώ είναι τα σημεία συνάντησης των καναλιών όδευσης του ιαματικού νερού. Και εδώ, σε αυτό εδώ το σχήμα, είναι οι δεξαμενές που θέλουν να κατασκευάσουν και να μπορέσουν να καλύψουν αυτή την ποσότητα των ιαματικών νερών που έχει ανάγκη το ξενοδοχείο. Η κάθε δεξαμενή ΤΑΦ Κάπα και ΤΑΦ Σίγμα έχουν δυναμική 39 κυβικά μέτρα. Εντάξει, 49 κυβικά μέτρα. Και η μεσαία 62 κυβικά μέτρα. Που σημαίνει ότι η πηγή του Κακάβου χρειάζεται 6,5 ώρες χωρίς χρήση καθόλου του υδροθεραπευτηρίου για να μπορέσει να καταλήξει στη θάλασσα. Ενώ η πηγή των Αγίων Αναργύρων χρειάζεται 23 ώρες την ημέρα συνεχούς ροής,
για να μπορέσει. Τι? Για να γεμίσουν το εξάμεινο. Ναι. Επομένως, αυτό θα είναι ένα ερώτημα κατά πόσο οι δεξαμενές, κατά πόσο το νερό αυτό θα καταλήγει πλέον στη θάλασσα όπως καταλήγει σήμερα. Συγγνώμη. Λοιπόν, η μελέτη, λοιπόν, για να κλείσουμε λίγο τα στοιχεία αυτά, αναγνωρίζει ως θετικά τη συμβολή του έργου στην αναζωογόνηση ενός ανενεργού τοποσύμου, την προώθηση του ιαματικού και θερμαλιστικού τουρισμού και επαναφορά της χρήσης των ιαματικών πηγών που επί δεκαετίες ήταν ανενεργές, τη δημιουργία νέων θέσεων εργασίας, την αποκατάσταση του μνημείου και την αναβάθμιση των λουτρών, προωθώντας μια άλλη μορφή τουρισμού που συνδέεται με την ευεξία και την ιστορία του τόπου. Τέλος, σε κοινωνικό επίπεδο πρέπει να δούμε πώς μπορεί να ωφελήσει την τοπική κοινότητα. Και επειδή τα λουτρά ήταν πάντα δημόσια, πρέπει με κάποιο τρόπο να διασφαλιστεί ότι η τοπική κοινωνία και όλοι βασικά θα έχουν πρόσβαση στα λουτρά αυτά. Δηλαδή, εφόσον πλέον ιδιωτικοποιούνται, να ιδιωτικοποιείται όλες οι υπηρεσίες τέλος πάντων που παρέχει το συγκρότημα των 5 αστέρων, αλλά να μπορέσουν στα βασικά δημόσια φυσικά αγαθά να έχουν πρόσβαση όλοι, τόσο η τοπική κοινωνία όσο και οι άλλοι επισκέπτες που επισκέπτονται το νησί και θέλουν να κάνουν τα λουτρά τους για ιατρικούς λόγους. Ναι, οπότε λοιπόν λέμε ότι η πρόληψη είναι πάντα πιο αποτελεσματική από την αποκατάσταση. Δηλαδή ότι πρέπει η μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων να τα προβλέψει αυτά πριν γίνουν πράξεις, με γενικές αρχές του σεβασμού στο τοπίο, μια ολοκληρωμένη διαχείριση του νερού, των αποβλήτων και της ενέργειας, την διατήρηση της αυθεντικότητας της ταυτότητας και μια παρακολούθηση και μια προσαρμογή των μέτρων. Επομένως, νομίζω ότι η ανάγκη της ανακαίνησης και επαναλειτουργίας του συγκροτήματος είναι επιθυμία και όνειρο, νομίζω, όλων των κυφνίων, αρκεί αυτό να έχει κάποιες προϋποθέσεις που να μπορέσει να επαναφέρει στη ζωή ένα εμβληματικό κτίριο, να αναδείξει τις ιαματικές πηγές και να μπορέσει να συνδυάσει τον τουρισμό, τον πολιτισμό και την περιβαλλοντική ευαισθησία. Η μελέτη είναι επαγγελματικά και εξαιρετικά γραμμένη, με μικρές παραλήψεις, δικαιολογώντας απόλυτα το χαρακτήρα της και αποτελεί μια βάση για την υλοποίηση ενός έργου, στην οποία όμως θα πρέπει να συμμετέχουν και οι πολίτες για να μπορέσει να λειτουργήσει σωστά. Στην συγκεκριμένη μελέτη επίσης, σε κάποια σημεία υπάρχουν παραδοχές έλλειψης παροχών, και για να μπορέσουν να ανταπεξέλθουν στη δυσκολία χρησιμοποιούν κάποιες βεβαιώσεις από το Δήμο, οι οποίες, σύμφωνα με τα ίδια τα στοιχεία του Δήμου, νομίζω ότι δεν θα μπορέσει να ανταποκριθεί στις απαιτήσεις της μονάδας. Επίσης, οι σοβαρές λύσεις ως προς τη διαχείριση των πηγών μετά τη χρήση τους συνδυάζονται με πιθανές μελλοντικές κατασκευές ή αφήνονται στη διάθεση του Δήμου να αποφασίσει για αυτές. Οπότε, η αδυναμία της μελέτης νομίζω ότι είναι ότι οι περιβαλλοντικές επιπτώσεις δεν μένουν στο συγκεκριμένο έργο, μετατίθενται και ουσιαστικά πασάρονται στο Δήμο. Οπότε από εκεί και πέρα πρέπει ο Δήμος να μπορέσει να αντιμετωπίσει και να δει πώς θα το συνεχίσει. Ναι, ότι η επιτυχία του έργου λοιπόν δεν θα κρυφθεί μόνο από το πώς θα λειτουργήσει. Το ήτανε, ναι. Ότι η επιτυχία του έργου δεν θα κρυφθεί από το πώς θα λειτουργήσει. Είναι αν θα σέβεται όχι μόνο το φυσικό περιβάλλον, αλλά κυρίως την τοπική κοινωνία που το φιλοξενεί για τα επόμενα 99 χρόνια και αν θα μπορέσει να το αναδείξει, αλλά με τις σωστές αυτές δεσμεύσεις, ώστε να μπορέσουν και οι κάτοικοι να έχουν κάποιο όφελος
και οι επισκέπτες να μπορέσουν να λειτουργούν και να συνυπάρχουν αρμονικά με στο συγκεκριμένο περιβάλλον. Επειδή λοιπόν είναι ένα διατηρητέο μνημείο, ένα ευαίσθητο οικοσύστημα και αιματικοί πόροι πολύτιμοι, πρέπει να διασφαλιστεί σίγουρα ότι θα μπορέσουν να δεσμευτούν οι μελετητές, οι επενδυτές σε αυτά τα στοιχεία που είναι πολύ κρίσιμα για την βιωσιμότητα του έργου. Αυτά. Να πω κάτι. Κατερίνα, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήσουν καταπληκτική, δούλεψες πάρα πολύ σκληρά, εθελοντικά. Όλο το πάνελ ήταν καταπληκτικό. Ευχαριστούμε. Μπορεί να ακολουθήσει συζήτηση. Βεβαίως, και θα ήθελα μόνο να προσθέσω κάτι. Ερχόμαστε να μελετήσουμε μια περιβαλλοντική μελέτη για κάτι που υπάρχει ήδη στον χώρο πριν από τον οικισμό. Άρα δεν έχουμε να συζητήσουμε κάτι. Ήταν πάρα πολύ εύκολο αυτό το κομμάτι. Το κομμάτι όμως το δύσκολο της μελέτης είναι τα νερά που χρειάζεται αυτό το κτίριο μετά από τις 25 χρόνια που έχει σταματήσει να λειτουργεί, έτσι, που χρειάζεται 35 κατά τον μελετητή. Εγώ νομίζω ότι η κανονική περίοδο θα είναι πολύ παραπάνω, θα φτάσουμε στο 50. Τα λίμματα που είναι 30 κυβικά την ημέρα και δεν τα κάνει κάτι ο κύριος, τα δίνει στο Δήμο. Άρα λοιπόν θα φτάναμε σε ένα σημείο να ζητάμε μια περιβαλλοντολογική μελέτη από το Δήμο πλέον και όχι από το μελετητή, έτσι όπως το έχει κάνει ο μελετητής εδώ, το έχει κάνει πάρα πολύ όμορφα.